Έχει γραφικάρες. Σας ενημερώνω. Θέλω να μου πει ο Στρατούλης πώς ακούγεται γενικά το balance μεταξύ μας γενικά. Σε SMS, Στρατούλη, δεν ξέρω πώς στέλνεις. Γεια σου. I'm Julia. Γεια σου, Τζούλια. Julia K. Γεια σου. I'm glad you are here. Κι εγώ. Nobody has visited me in ages. It's been years now. Μάλιστα. I must tell you my story, but... Θέλει να μας πει την ιστορία, αλλά δεν ξέρει από πού να ξεκινήσει. There is Η so Τζούλια. much that... Στέριος. Γεια σου, Στέριο. Καλώς ήρθες, ψυχούλα μου γλυκιά. Θα ξεκινήσει, λέει, από την παιδική της ηλικία. Καλοκαίρι του 29. Ανεβάζω το παιχνίδι. Αφού θέλετε παιχνίδι, πάρτε. Και 100% το έχω. Δεν το είδα, δεν πρόλαβα να το διαβάσω. Καλώς ήρθες, όποιος κανείς είναι. The Legend, Summer του 1929. Πες μας την ιστορία του White Lady, my dear Nanny. Πότε θα αποκτήσω έλεγχο? Θα αγχωθεί. 17K, το συμπλήρωσα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε να παίζουμε. Ακριβώς. Τα είχα όλα υπολογισμένα. Παιδιά, ναι, έχει γραφικάρι στο game και το εννοώ. Αυτή τη φορά το εννοώ, πάρα πολύ το εννοώ. Έχει φανταστική μηχανή γραφικών. Λένα Γιάννης, γεια σας παιδιά, ευχαριστώ. Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Θάνος Κέλλη, γεια σου Θάνο Κέλλη. No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. Πιο δυνατά το game. Το έβαλα πιο δυνατά το game. Okay, Nanny, I'll go to sleep and dream of the lady. Oh. Was she beautiful? She was beautiful. Yes. Very much. Μπροκολόγος, ευχαριστούμε. She'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Δίνω κι άλλο game. Φτάνει, όχι ρε. 1,7 είναι. Συν. And since you're not a young woman. Σότος AG, γεια σου Σότο. Even if it's foggy outside. Τώρα ζεστάθηκα, δεν ξέρω τι έκανα. Είναι. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα εκεί πάνω, δάχτυλο? Ελπίζω όχι. Τώρα ζεστάθηκα. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Dracaria! Every night I would ask her to tell me about it. Αυτή είναι που μας μιλάει τώρα. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. Ναι, μας λέει ότι θυμάμαι, λέει, κάθε μέρα, λέει, από εκείνη την εποχή. Και εδώ είμαστε στο chapter The White Lady. Μας εξηγεί τώρα το παραμύθι, παιδιά. Καρπίτσα, ευχαριστώ. Η λίμνη, λέει, η λίμνη είναι στοιχειωμένη από το πνεύμα μιας κοπέλας που σκοτώθηκε από αυτόν που την αγαπούσε, μιας γυναίκας. Gazing out at the old tree growing on the lake's island. Να δώσω κι άλλο ρε παιδιά, έλα, το έδωσα λίγο ακόμα. But death, not love, was awaiting her. Speak up. Δεν μπορώ να μην μιλήσω. Oh, the poor dear. That's not fair. Life isn't fair, Poppet. Λέει Αλεξάνδρα. That's the way it is. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. We must learn to deal with it. Okay. Να με κρίνω την κάμερα κι άλλο, μα λέει τόσο πολύ δεν με θέλετε. Γιατί γάμιαστε έτσι? Όχι ρε χάζε. So much hope desire, λέγε ναι. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. Το ομολόγησε ότι τη σκότωσε από ζήλια. So he was hanged on the small island. Και κρεμάστηκε, λέει, στο μικρό νησάκι, λέει. Δεν βρήκαν ποτέ το πτώμα της κοπέλας. DJ Θανάσου 89. Από τότε, λέει, το πνεύμα της, λέει, είναι εγκλωβισμένο στα βάθη της είναι εγκλωβισμένο στα βάθη της λίμνης
Και λέγεται White Lady το πνεύμα. The Αυτή. White Lady is known to leave the waters of the lake. Όταν έχει ομίχλη, βγαίνει, τέλος πάντων. Βγαίνει από τη λίμνη. Εμφανίζεται δηλαδή White Lady. Αν σας πω μια ιστορία μετά. I'm a little scared of this story, even though I like the lady. Should I stop? Παιδιά, δεν αντέχω, θα το πω. Παιδιά, να σας πω. Υπάρχει στην περιοχή μας μια στροφή που λέγεται η στροφή της νύφης. Ακούστε τώρα. Ήμασταν με τη Φωτεινή που ήρθε πρόσφατα για κάτι σημαντικό με τους Gates. Θα το δείτε κάποια στιγμή μελλοντικά. Κάναμε κάτι πολύ ωραίο μεγάλο. Και είναι λοιπόν στο αυτοκίνητο νύχτα 3 η ώρα και βάλε, ξημερώματα, και πάμε να κάνουμε ένα τελευταίο γυρισματάκι κάπου μέσα σε ένα δάσος από εδώ μεριά. Εύη, γεια σου Εύη, μου ευχαριστώ. Και πάμε να κάνουμε ένα γύρισμα. Εκεί που είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, νύχτα, ξαφνικά λέει η Φωτεινή, παιδιά, χωρίς να ξέρει, χωρίς να έχουμε συζητήσει τίποτα, η Φωτεινή δεν έχει καμία επαφή με την περιοχή, δεν ξέρει τίποτα. Εκεί που προχωράμε, φτωχιά Ιαπωνέζα, εκεί που είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο και προχωράμε, η Φωτεινή τρομάζει, τσιρίζει σχεδόν. Παιδιά, σταματήστε. Λέμε, τι έγινε, εγώ νόμιζα κανένα σκυλί, κανένα τέτοιο πετάχτηκε. Νομίζω, δεν το πιστεύω, νομίζω ότι είδα μια γυναίκα, λέει, γυμνή, στην άκρη του δρόμου. Λέω, Φωτεινή, έχεις διαβάσει την ιστορία? Ποια ιστορία? Λέω, έλα μας τρολάρεις, του λέω, κόψε τις μαλακίες σου, κάτι ξέρεις. Λέει, τι, μη με τρομάζεις, τι? Λέω, δεν ξέρεις τίποτα για αυτό εδώ το μέρος? Λέει, όχι, στορκίζομαι, τι, μη με τρομάζεις, λέγε, τι θα γίνει, τι θα μου συμβεί? Λέω, Φωτεινή, γκούγκλαρε λίγο η στροφή της νύφης στην Αλμοπία, στην Αριδαία. Άμα θέλει του γκούγκλαρετε του κι εσείς. Το είδε μια γυναίκα μόνη της, Φωτεινή. Εκεί έχουν γίνει, λέει, ατυχήματα σε αυτή τη στροφή και τα λοιπά, και πολύ, ξέρω εγώ, εμφανίζεται στους οδηγούς και τέτοια. Ξέρεις, αυτούς τους θρύλους εδώ στην περιοχή, μαλακίες. Η Φωτεινή πώς έτυχε μέσα στη νύχτα? Ήταν το είδος στο μυαλό της. Πώς έτυχε μέσα στη νύχτα η Φωτεινή να δει μια γυναίκα έτσι? Γυρίσαμε φυσικά, δεν είδαμε εμείς τίποτα. Αλλά άντε, είχε παρεστεί η Φωτεινή. Έτυχε να δει τόσο σατανική σύμπτωση και να το δει εκεί, σε εκείνη τη στροφή, σε εκείνο το δρόμο. Breeding, my little sparrow. No, Nanny. Daddy always tells me that fear must be faced. Go ahead. Okay, Ο honey. μπαμπάς λέει ότι ο φόβος πρέπει να αντιμετωπίζεται. Αυτό καταλάβατε. Every time the sad memory of the night she perished Κοντήριον, γεια σου Κοντήριον. stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth, even just for an instant. The lady feels free from the burden of her pain. Τι όμορφα λέει που ανατριχιάζουμε, μας γάμισες. Παιδιά, αλήθεια σας λέω. Σας στορκίζομαι σε ό,τι έχω η ώρα, έτσι έχει ιστορία. Αλήθεια σας μιλάω. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot how to be happy. Πέρασε 3 χρόνια, λέει, My μαζί memories της. did not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My memories do My not father return until... created a device that attached μετά από to the 15 cameras. χρόνια. It When I would make them stayed take pictures at in that certain house. I was trying to photograph animals. Έβγαζε or φωτογραφίες, whatever else was λέει. in that damned place. Όχι ρε. Αντιγόνη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω έλεγχο. Τώρα μαλάκα δεν έχει γραφικά τώρα. Άμα δεν αρχίσω εγώ να λέω σε όλο night γραφικάρες για αυτό το παιχνίδι, να πάω να γαμηθώ και εγώ και το παιχνίδι. Τι ατμόσφαιρα είναι αυτή? Τι παίζω πάλι? Αχα. Έχει ένα χεράκι που πρέπει να το πατάς. Real
off Τι the κάνω ρε μαλάκα? Το focus πειράζω. Βγάζει τη λίμνη που έχει βγει John Jam. Βγάζει τη λίμνη φωτογραφίες που έχει βγει, υποτίθεται, Open the camera. που βγαίνει και καλά η White Lady. Roll of film. Ωραία, το πήρα. Α, δουλεύει με το ποντικάκι. Με πουλ και τα λοιπά. Όχι, εντάξει. Τι θέλει τώρα? Από εδώ. Α, και τα δύο. Α, ωραίο, ωραίο. Πούτσμαν! Πού είσαι ρε Load the Πούτσμαν? film. Load the film. Και βγάζουμε φωτογραφία. Αλέξανδρος Καρπάς φωτογραφία. Activate the timer. Almost ready. Now to bring the image into focus. Bring the image into focus. Τι λες τώρα, έτσι δουλεύανε οι παλιές? Τι λες τώρα? If I frame it better, I might be able to see what it is. Μαλάκα, ένα πτώμα είναι στη λίμνη. What? Is that a person? Μαλάκα, είχε ένα I πτώμα must στη help λίμνη. them. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. Είχα τρομάξει, λέει, στην ιδέα ότι κάποιος πνίγηκε στη λίμνη της. Αυτή η λίμνη ήταν ο κόσμος μου, λέει. Θα μπορούσα να μείνω εκεί για να ονειρεύομαι για όλη μου τη ζωή, όλες τις μέρες. I would lose... Ναι. Λάμπρος! Αυτό για να πέρεις λίγο καλά, καλησπέρα και καλή βραδιά. Γεια σου, Λαμπρίκο! Α, το παιχνίδι πρέπει να λειτουργεί έτσι, παιδιά. Δεν πρέπει να είναι τέρμα free roam. Τι παίζω ρε μαλάκες! Ο Χριστός και η Παναγία! Τι μουσική παίζει! Τι κάνω! Θα φύγω! Φεύγω! Ψούνι sound! Τι λες τώρα? I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. Φορούσε ένα από τα φορέματά μου, λέει, το άτομο αυτό. Τρόμαξα, λέει, την τράβηξα, λέει, το νεκρό της κορμί στην ακτή, προσπαθώντας να μην πνιγώ ούτε κι εγώ. Α, τη συνειδητοποίησα ότι ήταν, λέει, αδερφή μου, λέει, η δίδυμή μου, λέει. Ένα μέρος μου, λέει, ήταν νεκρό. Ήταν αδύνατο να το διαπραγματευτώ. I have to stay calm. Martha is not dead. Αυτή η Μάρθα ήταν, άρα. Αυτή είναι η Μάρθα. It's not possible. It's not true. Μαλάκα, τι παίζουμε? There's no need to worry. Πόσο αληθινό είναι το πτώμα. Τι έχουν Everything κάνει? is fine. Everything will be fine. I have to stay calm. Martha is not dead. Μάρθα, λέει, 26 Φεβρουαρίου. 1923. Ελπινίκη Κορφού. Γεια σου, Ελπινίκη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το φορέσει. Is everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Eric, run! Τι μουσικές My παίζει? parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life.
and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? Σιούναπι. She asked me, Ευχαριστώ πάρα πολύ. speaking slowly in order to let me read her lips. Μάρθα, are you okay? Αφού εγώ δεν είμαι εγώ η Μάρθα. She thought I was Martha. I Νόμιζε didn't want the moment to fade. ότι είμαι, λέει, So I νόμιζε ότι είμαι η meekly Μάρθα, nodded λέει. my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. Δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω ότι έκανα κάτι που δεν... Forever. Θα έπρεπε, λέει, να προσποιούμε ότι είμαι η Μάρθα, λέει, για πάντα. Τζιμάκος. Αλλά πόσο ρεαλιστικό είναι και το φέρετρο και η υπόσταση. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Καταλάβατε τώρα τι έγινε? Τώρα καταλαβαίνω και αυτό που λέτε. Επειδή φόρεσε αυτό στο κολλιέ, επειδή φόρεσε αυτό εδώ στο κολλιέ, η μάνα νόμιζε ότι είναι η Μάρθα. Και επειδή νόμιζε ότι ήταν και, αν κατάλαβα καλά, κοφάλαλη, δεν μπορεί να μιλήσει. Οπότε πρέπει να προσποιείται ότι αυτή είναι η Μάρθα και ότι αυτή που πέθανε, δηλαδή η Μάρθα, είναι η άλλη αδερφή. Mummy always finds something for everyone to do. Α, είναι φρυρώμενη. Hints can be disabled within the game settings. Όχι, δεν θέλω. Α, ναι, σου τα έχει έτσι, οκ. Αλλά γιατί είναι έτσι ρεαλιστικό το game? Α, δεν μπορώ να την κοιτάω, είναι μια νεκρή μπροστά μου, ψεραφέρετρο. July 17th, 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. July 17th, 1944. Our hearts are with you and we share your grief in the wake of the tragic loss of your dearest Julia. Οκ, αυτά είναι τα τηλεγραφήματα που τους July έστειλαν. 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and Τι ήτανε, κάποια είναι η οικογένειά μας. And we send you our heartfelt condolences. The Lieutenant Colonel Rapporteur. Κάτι ήταν, μήπως ο μπαμπάς ήταν κάτι σε στρατό, κάτι σε στρατηγό, κάτι σε αξιωματικό. Γιατί τον βλέπω λίγο κάπως και ντυμένο, αλλά... An old painting. Να τα δω όλα. It's so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Αχα! I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Δεν μπορώ, λέει, να το κλείσω, λέει. Can be vital. Γιάννης Γρανιτσιώτης. Λατρεύω, είμαι χάλια, δεν μπορώ, πεθαίνω. Daddy Zobo, we were preparing a really nice duet together. On the rare occasions he's at home, that is. Θα κάναμε, λέει, ντουέτο με τον μπαμπά, λέει. Αυτό τι είναι? Αυτό με κάτι... Είναι σαν και αυτό το αναυτήρι. Ναι. Είναι αναπτήρα σε σχήμα χειροβομβίδας. Όχι ρε χαζέ, αλλά ναι, σαν χειροβομβίδα είναι. Δώσε ένα πουτανιάρι. Πήρες έτσι ένα γρήγορο. Ανάβω τα κεριά. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace. Even at a time like this. She can't see. Mr. Suffras. Περίμενε. Στείλε... Και καλά μιλούσε τώρα σε ποιον αυτή η...
A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. Γεια σου, Εσείς οι φτωχοί βρωμάτε. Χαλτσαδάτσις. Βρώμα, φτωχοί. Μπίχλα. Άκη Σε μου. θέλω εσένα. Πρέπει να βγούμε για ψώνια, να χαραμίζουμε τα λεφτά μας χωρίς λόγο. Έτσι. Να μυρίζουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Κάτσε να τελειώσω μαλάκας Τώρα. που ακούγεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Άκη μου, την αγάπη μου και τα φιλιά μου. Σκέλετο 91, γεια σου ψυχούλα μου. 56 μήνες λέει του. Τι κάνεις μολόκο? Πάντως παιδιά, το παιχνίδι όταν το ξεκίνησα, η αρχική γλώσσα ήταν Ιταλικά. Εγώ το άλλαξα σε Αγγλικά. Δεν ξέρω αν όντως η native γλώσσα του παιχνιδιού, φτωχιά ντράκαινα, είναι τα Ιταλικά. Ειλικρινά δεν ξέρω. Πού πρέπει να τα αφήσω αυτό τώρα? Μου είπε κάπου και δεν έδωσα σημασία. Πού τα αφήσω τώρα? Φοβάμαι να τα δώσω. Αυτός πολύ κοιμάται. Αναπνέει, έτσι. Είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα Ιταλικά λέει είναι και ο Στρατούλης η native γλώσσα. Οκ. Για κάτι πρέπει να κάνω όταν μετά δεν βάζω Ιταλικά. Δεν βάζω Ιταλικά, βάλω τα Αγγλικά γιατί έχει γίνει έτσι κι αλλιώς φανταστική. Για να καταλαβαίνουμε και λίγο και αν δεν προλαβαίνουμε τους υπότιτλους, ρε παιδιά. Έξω πρέπει να τα πάω. Α, να το. Αχα. What's happening? Who closed the door? Τι έγινε ρε μαλάκες? Eric, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here? Of all places? What? Σαν το τέτοιο να, σαν τον Αναστάση και αυτός κοιμάται παντού όπου και να τον αφήσεις. I must have fallen asleep. Και σε κηδεία που κοιμάται. What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter. Dark you Soldier. know. The one who's still alive. Remember? Πολύ ψυχρή τη βλέπω τη μαμά. Talking about Irena. Julia is dead. Ναι, What Julia. kind of comment is that? Τζούλια είμαι How εγώ. can you? Αυτή είναι η Μάρθα, αλλά αυτοί νομίζουν ότι αυτή είναι η Τζούλια. Julia harmed Martha. You know that, right? Α, And και as if νομίζουν that ότι were not εγώ enough, την έκανα she τη has now ζημιά. also abandoned her. It's Και the την παράτησε. same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? Νομίζουνε θα Her σας... fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead. Έλεμα εταντόρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βλέπεις τι της Someone λέει. killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. Α, και κατηγορεί It would have been εμένα. better if she Δηλαδή hadn't been τι... born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Τι έγινε ρε μαλάκα, χέστηκα. They have done this to get at me, yes. Your death is all my fault. Μαγδαλένια μου! All Σε I ευχαριστώ could κορίτσι ever μου. do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. Όλοριν. But now I'm home. Οπότε έχουμε καταλάβει. We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore. Oh. Can we? Nothing. I miss you, Julia. Γιολοής Άλεξ.
devastate the peaceful towns within the Elsa Valley. We have heard some tragic news from the area of La Ramola. Ναι. The young daughter of German Army General. Καλά είπα ότι ήταν κάτι στη στρατηγός. Νικόλα Μανατίδου, γεια σου Νικόλ μου. Καραμπινιέρη είναι η Ιταλική αστυνομία. Το ξέρω γιατί έμενε και ο Αλέκος κάπου εκεί πέρα και τους λέγανε καραμπινιέρη. Τώρα είναι η αστυνομία, είναι κάποιο τέτοιο είδος αστυνομίας, κάτι τέτοιο. Άρτεμις. But not having me around anymore must have been seem to suffer from the situation. All he cared about the death so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a grand relief here. At the end of the day, it was better for everyone that his family died. That's when I started having horrible nightmares. Άρχισε να βλέπει εφιάλτες αυτή. Τι κάνω. Martha has lost. Τι παίζω! Νάτι! Πάλι. Martha has lost. Μαλάκες, τι έπος πράγμα παίζουμε. Has lost. My. Γιατί? Είναι η στρατιωτική αστυνομία, οκ. Has lost her life soul. Soul. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Κόφτε τις μαλακίες στο chat. Στρατούλη. Όποιος μιλάει έτσι στο chat, μπαν. Άτι. Κόφτε τις μαλακίες στο chat. Μπαν. Παιδάκια τώρα. Fortnite. Πιτσιρίκια. Γιώργος Μόναχιου H. Ευχαριστώ Γιώργο. Μαλάκες, τι βλέπουμε. Τι παιχνιδάρα είναι αυτή τώρα, τι θα παίξουμε. They I. Βλέπετε ότι αλλάζουν θέσεις για να μπερδεύεσαι. I will give. I stole her soul. Θα πει τώρα. Her identity. I stole her identity. Ναι, γιατί? Τάσος Χανιά Γιουέντς, ευχαριστώ Τάσο. Νιώστε λίγο τώρα τι έχει γίνει. Να σταματήσει το κάτσιν και θα σας πω. Θα σας εξηγήσω μέχρι τώρα τι έχω καταλάβει για να τα... Βαγγέλης, θα σας εξηγήσω, θα σας εξηγήσω. Τι κάνω ρε μαλάκες! Τι κάνω ρε μαλάκες! I stole her identity. Τι κάνω ρε μαλάκες! Σταμάτα! Σταμάτα! Βίκτορ, ευχαριστώ! Τι κάνω ρε μαλάκες μου!
Τι κάναμε μόλις τώρα. Τζινούμπαλο. Μαλάκα είναι κάτσο παντώμα της πειρατήτα. Μαλάκα. Δεν μπορούσα να το κάνω με το ποντίκι, σας τορκίζομαι, δεν πήγαινε το χέρι μου. It was just a dream. Βάσια! Έλα ρε, μιλά καλύτερα, βλάκα. That horrendous woman and the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. Τι έχω καταλάβει τώρα μέχρι τώρα. Αναστάσεις 2000-2000. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούστε τι φάση είναι τώρα το game. Είμαστε δύο αδερφές, η Μάρθα και η Τζούλια. Οι χαρακτήρας δηλαδή εγώ είμαι η Τζούλια, όπως είπε στην αρχή και μας μίλησε. Η Τζούλια λοιπόν της άρεσε να... It's Marusagi. Γεια σου κορίτσι μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Τζούλια λοιπόν της άρεσε να πηγαίνει στη λίμνη και να βγάζει φωτογραφίες. Στη λίμνη λοιπόν αυτή γενικά υπήρχε αυτή η ιστορία με την White Lady και αυτός ο θρύλος για μια γυναίκα που χάθηκε εκεί πέρα κτλ. Και η White Lady εμφανίζεται όταν βγαίνει η ομίχλη. Γεια σου εσύ φτωχυβρωμάτε. Είσαι αρρώστια, δεν σ' μόνο σόλο. Μπίχλα. Σπύρο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να βγούμε για ψώνια, να χαραμίσουμε τα λεφτά μας χωρίς λόγο. Να τελειώσω μαλάκας και συνεχίζω. Να μυρίζουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Τώρα. Βλάκα λέκο. Λοιπόν, ευχαριστώ Σπύρο μου. Να είσαι καλά φιλαράκι μου. Λοιπόν, έβγαζε φωτογραφία τη λίμνη. Και εκεί που έβγαλε φωτογραφία τη λίμνη και πήγε να κάνει focus, task up, ευχαριστώ πάρα πολύ ψυχούλα μου, βλέπεις στη φωτογραφία ένα νεκρό άτομο μέσα στη λίμνη. Πηγαίνει, την τραβάει έξω το άψυχο σώμα και συνειδητοποιεί ότι είναι η δίδυμη αδερφή της, η Μάρθα. Έτσι. Εκεί που παίρνει Old Man Alex, η Τζούλια να πω ότι είναι κοφάλαλη, δεν μιλάει, παίρνει το κολλιέ της Μάρθας και εκεί την ώρα έρχονται οι γονείς. Οι γονείς είναι σκληροί από ό,τι φαίνεται και δεν έχουν και καλή σχέση με την Τζούλια, η οποία μάλλον, πουτάνα όλα βλαχάρες, καλώς ήρθες, η οποία μάλλον Τζούλια, επειδή είναι κοφάλαλη και δεν ξέρω τι άλλου είδους θέματα έχει, είναι το μαύρο πρόβατο από ό,τι κατάλαβα στην οικογένεια, γιατί είπε, σύμφωνα για τη μάνα τουλάχιστον, ότι για όλα αυτή φταίει και γενικά κατηγόρησε πολύ την Τζούλια, κάτι τέτοιο. Ωστόσο, επειδή έβαλε της Μάρθα το κολλιέ, αυτό τέλος πάντων, το κρεμαστό, οι γονείς νόμιζαν ότι η Μάρθα είναι αυτή. Ήτανε φαίνεται ολόιδιες δίδυμες, και ότι πνίγει και η Τζούλια. Και γι' αυτό δεν πολύ τρελαίνεται τώρα η μάνα. Δηλαδή είναι σαν να λέμε όλα... Έτσι δεν έχω καταλάβει. Περίμενε λέει. Ναι, η Μάρθα ήταν κοφάλαλη και ο πατέρας συμπαθούσε την Τζούλια, ενώ η μάνα όχι. Μπράβο, ναι, αυτό λέω. Συγγνώμη, ναι, έχετε δίκιο. Ναι. Η Μάρθα, η κοπέλα που πνίγηκε ήταν και αυτή. Μάλλον και οι δύο θα ήταν κοφάλαλοι. Έτσι δεν είναι? Για να μην μπορεί να μιλήσει αυτή να πει ότι εγώ είμαι, ξέρω εγώ. Έτσι δεν είναι? Και τέλος πάντων, υπάρχει Καρατζόν Φορέι. Υπάρχει μία κόντρα με τη μάνα. Η μάνα κατηγορεί ότι αυτή το έκανε, η Μάρθα το έκανε. Δηλαδή, όχι η Μάρθα. Ναι, η Μάρθα, καλά τα λέω. Ότι η Μάρθα τα έκανε και ότι φταίω εγώ. Δηλαδή ο πρωταγωνιστής που πλέον το παίζουμε Μάρθα. Ο πατέρας όμως πενθεί, η μάνα δεν πολύ τρελαίνεται κιόλας και κατηγορεί εμάς. Ο πατέρας ήταν στρατηγός, γι' αυτό και έχει και επίσημα μηνύματα και γενικά πρέπει να είναι ένα σόι λίγο γάμισε. Πρέπει να είναι και μπλεγμένο, πρέπει να... Αυτά. Μπαμπαντούκ. Τέλος πάντων, καταλάβατε, στο περίπου. Ναι, τι κάνω όμως τώρα? Πώς σηκώνομαι? Αχα. Εδώ είναι.
This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Ούσα άμπουγκας. Η Μάρθα λέει και εγώ. Εμείς για τη μάνα είμαστε η Μάρθα, έτσι. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Ωραία. Τώρα κατάλαβα τι γίνεται. Το παίζει κοφάλαλη και τα ακούει όλα. Γι' αυτό και βλέπουμε της έκλεψα την ταυτότητα, το identity. Το παίζει κοφάλαλη, γι' αυτό και μπορούν και μιλάνε άνετα μπροστά της. Φωναστρή. Μπορούν και μιλάνε άνετα μπροστά της η μάνα και τα λοιπά. Άρα έτσι έχει η κατάσταση. Το παίζουμε ότι είμαστε κουφάλαλοι, ενώ δεν είναι. Can I capture Martha's soul? Χάσαμε τη βάση. Πάμε δεύτερο chapter. Room. Scary fairy tales. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. Λάκα, τι γράφικα είναι αυτά, τι έχουν κάνει. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to figure out what happened. I always keep my trinket box locked. Το δικό μου λέει κλειστό είναι. Εδώ είναι σίγουρα. Εμμανουήλ official. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. Αχα. Αν το δει λέει είμαι εγώ λέει. Οκ. Βλέπεις, η μαμά δεν τη γούσταρε καθόλου. Καθόλου όμως. Chris Σκέ. Everything I need is always in my bag. B. You have Julia's bag. Here you can find objects that Julia always carries with her along with a pillar during the game. Okay. Objects are listed on the bottom left. Max T. Galco. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Now try selecting the key or the map. The key to my trinket box. I don't think it's appropriate to leave the room in this state. It would be quite impolite. Αυτό το κλειδάκι όμως θα την κάνει τη δουλειά. Here is my diary. Το ημερολόγιό της. July 12th, 1944. This is a new diary. We moved to Uninvited. and I forgot my one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Ήρθαμε εδώ πέρα πάλι για την ασφάλειά μας, γιατί μάλλον έπαιζε πόλεμος εκεί πέρα. Έτσι κι αλλιώς ακούσαμε ότι συνεχίζονται λέει βομβαρδισμοί και τα λοιπά. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Nanny isn't here and that's a shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. Mr. Gaming, γεια σου φιλαράκι μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. July 16, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Κάθε φορά που είμαι λέει στη λίμνη νιώθω κάτι παράξενο. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Αισθάνομαι την παρουσία της. I want to take some pictures. Λέω εντάξει είμαι τρελή. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up two cameras and we'll see what we can photograph. Not before it gets framed, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then, when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. Okay. I feel right when we're together. Harry Sappel.
Close, υποθέτω δεν έχει κάτι άλλο. Τι μουσική παίζω, δεν μπορώ, δεν λένε. Κάτι μου είπατε για... Τώρα εδώ μπορούμε να διαβάσουμε της Μάρθα. Αχα. This is not the right key. Αχα. I must get her key if I want to know what's inside her trinket box. Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me. Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Μπορούσα να φορέσω ό,τι θέλω. Φτωχός πιγκουίνος. I'll be right there. I'm just going upstairs to call Martha down for breakfast. Δεν είμαι η Μάρθα! Sure we should let her sleep all day. What do you think? What did you say? Okay, I won't wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. Έχω ξυπνήσει, απλά δεν έχεις καταλάβει τίποτα. I really think I'm Martha and I can't hear them. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. Ναι ρε, γιατί σου λέει αν κάνω πως μιλάω, θα χεστούμε. Θα χεστούμε, σου λέει. Φτωχό λουκουμάκι. Θα προδοθούμε ότι δεν είμαι η Μάρθα, είμαι η Τζούλια. Αχα. Strange. Why did they lock my room? Οπότε τώρα που έχουμε αυτή την πληροφορία είναι πιο ξεκάθαρο. Η μαμά λοιπόν νομίζω ότι είμαστε η Μάρθα και επειδή η Μάρθα ήταν κοφάλαλη και είχε άλλα θέματα τέλος πάντων, μουτσιοπαίχτης, δεν τυχόνευε και θεωρεί ότι τη Τζούλια, την πραγματική Μάρθα δηλαδή, την σκότωσε η Μάρθα. Έτσι. Εγώ δηλαδή, αλλά εμείς ξαναλέω είμαστε η Τζούλια. Γι' αυτό δεν μας χωνεύει. Μας έχει για την τρελή, την προβληματική της οικογένειας. Κάτι τέτοιο βλέπει αυτή. Φώτη κούλα. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? Περίμενε, τι όχι ρε. Γιατί λες το σκότωσα, γιατί λέτε ότι το σκότωσα? Ακριβώς αυτό είναι. Όχι. Αφού έλεγε ότι αυτή τη σκότωσε. Δεν κατάλαβες ότι αυτή έκανε το κακό και τη σκότωσε? Αυτό δεν έλεγε στην αρχή. Εκτός αν όντως δεχόνευε την νεκρή και απλά δεν παίζει, όχι, αυτό που σας λέω είναι. Κρέατο παρακαλιάρα. All right, but let's go now. Δεχόνευε την νεκρή, παρόλο ωστόσο θεωρεί ότι η Μάρθα τη σκότωσε. Και καλά της έκανε. Αυτό ναι, μπορεί να το δέχομαι. Martha always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Αλλά γιατί να την κατηγορείς αφού δεχόνευε την νεκρή? I will see little to nothing of them. Μαλάκα. Ιταλική επαρχία, μαλάκα μου. Η μάνα κατηγορεί την Τζούλια για τον τραυματισμό της Μάρθα. Για τον πνιγμό εννοείς. Α, τον τραυματισμό της... Όχι ρε φίλε. Πολύ μάγκας. Για τον τραυματισμό της. Οκ. Αυτό το δέχομαι. Κάπα. Αυτά τα δύο πρέπει να κάνουμε. Τα φτωχά αδέρφια. Γεια σου φιλαράκι. I like to receive a with me.
The one that my father left on the table could work well. Okay. Ποιο table? What's table? What's table? Chaff. For Julia, to take more and more photos, Dad. I can verify that the camera is still working by taking a photo. Still I working. could photograph a sparrow. There are so many of them out here. There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Ναι, οκ, παιδιά, έχετε δίκιο, αυτό είναι το πράγμα. Τώρα λύσαμε το γρίφο. Απλά εμένα μου έκανε εντύπωση για ποιο λόγο δεν συμπαθεί. Τα σύνδεσα έτσι εγώ. Ότι δεν συμπαθούσε εμένα, δηλαδή τη Μάρθα. Επειδή θεωρεί ότι τη σκοτώσαμε. Αλλά οκ, τώρα το κατάλαβα πως το εννοείται. Μπερδέψαμε τις Μάρθες με την Τζούλια. Και εγώ μπερδεύτηκα. Ούτε εγώ ξέρω ποια είμαι. Είναι τα... διαβάζει τα νέα. Χρήστο Σίο, γεια σου Χρήστο. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. First improvements in food Έλα, όλα θα τα διαβάσουμε τώρα. Firm bulwark even in... Έλα, εντάξει. Close. Εξήγησε άλλη μία, Ρεσάκη. Είσαι σίγουρος? Λοιπόν, πήραμε την κάμερα. Τώρα λέει take a photo in the garden. What photo? Which... Μαλάκα, τι γραφικά είναι αυτά? Εντάξει, με sprites τα περισσότερα λειτουργούν, αλλά garden? What garden? What? Μαλάκα, τι λες τώρα? Φούτζι. Λοιπόν, άμα θέλετε θα κάνω μια απόπειρα να σας να ξαναεξηγήσω ποια είναι η κατάσταση τώρα. Γράψτε μου, θέλετε ή δεν θέλετε. Τώρα το έχω καταλάβει ακριβώς. Πω μαλάκα, σαν να βλέπω το μεγαπλάτανο. 3 λαλάκια. Εγώ θέλω να φύγω από εδώ, έχεις πρόβλημα? Μαλάκα, τι πανέμορφο παιχνίδι είναι. Τώρα γράφετε ναι, γιατί θέλετε να τρολάρετε. Νίκος Σαβάκης. Απλά βάζω λες garden. Πού να είναι το garden? Εκείνο το μπροστά ήταν το garden. Θα πάρω να κάνω τη... Αυτό το way of... Αυτό το lifestyle που βλέπετε τώρα εδώ, με τέτοιο, όχι τέτοιο σπίτι, με σπίτι έτσι μέσα στην εξοχή, με ποταμάκι δίπλα, να ξέρετε είναι όλα μου τα παιδικά μου χρόνια. Έτσι ήταν ο Μεγαπλάτανος. Can be used to get location faster. What? Όντως. Έχω ποδήλατο. Εδώ αυτό, εδώ είναι η κάμερα, ρε. Μπορώ να τη βγάλω την κάμερα με B? You're about to use Julia's cameras. Ναι, με 120 film, you will to head photos throughout the game. Some photos will have hidden elements that will progress the game's story. Okay. Το φιλιτσάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. While holding the camera, an icon will appear and indicate the points of photographic unit. This icon will appear and become clear. Okay. Press E. Τι? Look for the subject you want to photograph and press to continue. You're about to take your first picture. Μαλάκα, κανονική φωτογράφηση θα κάνουμε. To simplify the situation, the picture preview displays the settings as you change them on your camera. In real life, the viewfinder's image is controlled by the secondary lens and only responds to focus. Κλαίω.
R και F. Αυτό ανεβοκατεβαίνει έτσι. Και QE. Να την κάνω. Έχει zoom. Ή θα μας φύγει, λες, η μαλακία. Show adjustments panel. Control. Εδώ είναι. Μαλάκα, τώρα θα γίνουμε αλέκος τώρα. Exposure και aperture, όσο τα συχαίνω με αυτά να πούμε. Ντινάκος. Γεια σου Ντινάκο, ευχαριστώ. Τι λέει? Use the panels control. Και πώς το άλλα? Το exposure της κάμερας. Τι έχει? ND filter, aperture και focus. Κώστας Τερζής, γεια σου ρε Κωστάρα. Οκ. Τι λέει? Οκ, ναι, το έκανα. Τι άλλο να κάνω? In focus. Το expose. Τι να το κάνω κι άλλο? Το πάτσα και το κάπα. Να τη βγάλω. Properly λέει, άρα να πάω πιο κοντά, φοβάμαι μη φύγει το πουλί. Καλό είναι. Να το γυρίσω και λίγο. Εδώ, έτσι στραβιά. Shoot. Yes. Τι λες τώρα? Close. Μωρή πουλάρα! Δεν έφευγες τελικά, κουφάλα. Εδώ θα έμενες. Πρέπει να είναι όλα κόκκινα. Απολυμμένη φτωχιά. Δεν νομίζω όμως ότι είναι main boss το πουλί. Out of focus. In focus. Τώρα όμως είναι καλό. Fart Art Online. Αχα. Εντάξει, τώρα κατάλαβα. Νόμιζα το κόκκινο ήταν το... Πού είναι το Red Room? Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself. Τζένι και Κώστας, είπε που είναι το τέτοιο γιατί δεν το διάβαζα. Κάτω ήτανε. Σίγουρα εδώ κάτω είναι. Όχι. Μαλάκα το σπίτι γάμς. Εδώ είναι. Απίστευτο. Ναι, όμως φοβάμαι εδώ πέρα κάτω. Χάρη Σάπο. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. I'm allowed to use the darkroom when I want to. Όλη τη διαδικασία της φωτογράφησης έχει ρε μαλάκα. Θα μάθουμε και πώς έγινε. CPT, X-Files. Ευχαριστώ ψυχούλα μου. To develop photo, you'll first use the enlarger. The enlarger is an optical instrument that allows you to process photographic paper. Οκ, έλα ρε μαλάκα τώρα. Πρέπει να το μάθω όλο τώρα. Γενέθλια σε πιτσαρία, γεια σου ρε τέρας. After shooting photo, the film must be developed in several steps. The film is first rolled on the reels. Έλα εντάξει τώρα. Κοντή Λουλού. Γεια σου ρε. Αυτή να θέλω. Develop this photo. Εντάξει τώρα τα προσπερνάω λίγο γρήγορα. Ελπίζω να καταφέρω χωρίς να διαβάσω το tutorial. Unboxholics είναι ένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
With the red filter you can project and see the image on paper without exposure. Use the controls to move the paper on the bench to adjust the magnification. When the three cycles are aligned, the picture is focused. George Coolis, γεια σου ρε τέρας μου. If you still see the image out of focus, when aligned, you probably shot it in that way. Τι λες ρε εγώ? Το είδες στο focus που ήτανε? Play with the adjustment until you are happy. When you're ready, press on to continue. In focus. We're using the dark room in the basement. Εντάξει, το κάναμε αυτό. Ωραία. Εδώ. Μαλάκα, τι έχω βγάλει? Τι έχω κάνει? Ανεβάζω Instagram όπως είναι. Pray One. Ευχαριστώ. Κάτσε βρε ποντίκι για ποντίκι. Κάτσε εδώ. Εδώ κάτσε. Γάμισε. Not a bad photograph. It seems that the camera. Τι έχω κάνει ρε μαλάκα? Τι έχω κάνει? Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. Μου κάνεις πλάκα τώρα? Φύγε βρε ατσίβε να δω τι λέει. Το βάζω στο άλμπουμ. Δεν υπάρχει αυτό που έκανα τώρα. Τέτοια φωτογραφία δεν έχει βγάλει ποτέ κανείς. Παιδιά, επίσης ναι, κάτι άλλο. Μην γράφετε να βάλω ιταλικά. Δεν θα βάλω ιταλικά. Τζάμπα ξοδεύετε ψηφιακό μελάνι. Δεν θα βάλω ιταλικά. Τι το ήθελα και το είπα. Γιατί τα κάνεις αυτά αφού τους ξέρεις? Δεν θα βάλω ιταλικά. Άλλη μία. Δεν θα βάλω ιταλικά. Μια χαρά είναι τα voice over στα αγγλικά. Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. Τι λες 6 τώρα? meters of white linen fabric. Κουρκουμπινάκος, ευχαριστώ πάρα 4 πολύ. meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Ωραία, εγώ τώρα θέλω να δω. Όχι εδώ. Εδώ. A tripod is needed. Then I take. Μαλάκα, θα βγάλω φωτογραφία τον εαυτό μου για να βάλουμε στο frame που έλεγε, που είχαμε υποσχεθεί στη Μάρθα. I can't hold my hand. There was surely one in the basement. Κάπου έχει εδώ λοιπόν έναν τρίποδα. Ή να το λέμε σωστά, τρυπόδιο. Το τρυπόδιο. Να το. Τι λες τώρα? Βάλε εδώ την κάμερα. Γεωργία Ζέμ, τι 20K ρε μαλάκες. Μόνο solo ρε μαλάκα. Πότε θα το καταλάβετε αυτό? Ο Αλέκος λέει simulator είναι. Το παιχνίδι είναι Αλέκο simulator. Και πώς θα την τραβήξω ρε τύπε? Με timer, συγγνώμη. Excalibur GR 59 μήνες, το τέρας. Smiling. Δεν έκανα τίποτα. Το πήρα. Ψαχνιώτησα με iPhone. Θεωρητικά έχω πάρει τώρα το film. With the enlarger, I can print the images from the film onto paper. Ό,τι πεις. Δες εδώ τι θα γίνει τώρα. Blade 2310, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχε αίματα στη σφουγγαρίστρα.
You can't see anything at first, yet Τι είπες, something ρε, invisible ρε is Νικολούλη? captured on the black film. Τι είπες? A kind of ghost. That invisible breath then returns to reveal the reality from which it was torn. There are those who say κάμερα that πάρε, εντάξει, θα την photography πάρω. steals the soul or captures it. Έτσι, That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. Τι λες τώρα, μαλάκα, ακούστε τη μουσική. Πρέπει να περιμένεις κάποια δευτερόλεπτα. Ντύμα ζωντανό. Δεν μπορώ να σε διαβάσω γιατί θα χάσω το τέτοιο. Να τη φωτογραφία. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I Ήμασταν never had the τόσο ίδιες. slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. Μαρινάκι UH 98. Εν τω μεταξύ πόσο I was obsessively thinking σας about πω. Martha and what had happened, but suddenly a thought took control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after awakening, the image becomes more and more Φιλιά από faded. Σκωτία, γεια σου φιλαράκι, Could ευχαριστώ. it be that the memories were a figment of the mind? Αχα. Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity. I experienced a suffocating pattern of thoughts. I decided to go straight to the lake to retrieve the film rolls. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Τι λες τώρα? Μάλιστα. Of course the door is locked. The keys aren't hanging on the lock as usual, then they will be in Daddy's study. Λέω με live το in chat, fear now. κλαίω. My parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The Τώρα self-doubt I σοβαρά. feel is eating me up. Θα πάει μες στη νύχτα στη λίμνη. Θα πάει μες στη νύχτα στη λίμνη. Ρευλαμένη. Παρά πώς γυρίζει έτσι? Τι sensitivity είναι αυτό? Παιδιά, θα πάω στη λίμνη. Ένα τηλεφωνάκι να πάρουμε? I don't have the courage to use the phone. Not right now. Καλημέρα. Κάτσε λίγο να ανάψουμε γιατί δεν βλέπουμε Χριστό. James Light T, γεια σου ρε James. Μπορείς να πάρω κανένα πιστόλι, κανένα όπλο, κάτι? Αχα. Μπορώ να Here's πάρω... the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Γιατί θεωρεί ότι μπορώ να φωτογραφίσω τη Μάρθα? Μάικ Άντζελο. Τι δεν πιάνω? Ότι πάμε να βρούμε το πνεύμα της? War maps. War maps I've και heard τα λοιπά. everything will play out on this new defensive line. Ζακί τάφου. Θα το χαμηλώσω από εδώ το sensitivity. Απλά στο κανονικό δεν είναι έτσι, στα μενού ρε παιδί μου. Λοιπόν, πώς θα πάρουμε πούλο τώρα από εδώ? Εύα Κωνσταντίνος, φιλάκια από Ολλανδία. Γεια σας παιδάκια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εν τω μεταξύ μας ζητάει κάτι να κάνουμε τώρα. I left my old camera at the lake. Ναι. Walking Azura. Μαλάκα, ξέρω τι θα κάνουμε. Ευχαριστώ φιλαράκι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να βρούμε το κλειδί, το οποίο take a photo of Martha. Δεν έχω πιάσει αυτό το take a photo of Martha. Τα κλειδιά τείχο. Το τείχο ρε μαλάκες. Πού είδατε τείχο κλειδιά?
Α, πού τα βλέπετε ρε μαλάκες, τι μάτια έχετε. Μαλάκα πάει μες στη νύχτα στη λίμνη. Πού το κλειδί? July 18th. Έλα, εντάξει, δεν χρειάζονται αυτά. Πού το κλειδί που πήραμε? Τη Μάρθα στο φέρετρο, τι είπε ρε? Τα κλειδιά στο σακάκι του πατέρα. Ναι, το είπε, επειδή βλέπω και το chat, παιδιά, κάποια δεν τα παρακολουθώ. Δεν είναι ότι... Μαλάκα, το λατρεύω το παιχνίδι. Το λατρεύω, μα το δώσα. Μπλε τράκος. Ακούστε τον ήχο. Το σακάκι του πατέρα που είναι. Κοιμούνται. Θέμης. Το game εγώ λέω να μην το ανεβάσω άλλο. Να πάρω το όπλο να τους πυροβολήσω. I shouldn't risk it really, but I love watching them sleep. It's the only time they are together and not fighting. Μαλάκα, θα το κάνω. Πείτε μου ότι μπορώ. Πείτε μου ότι μπορώ. Located below their bedroom. Που κάτω είναι. Πείτε μου ότι... Αχ, ήθελα να βγάλω... Δεν μπορώ. Ναι, άναψε λίγο γιατί δεν βλέπω τίποτα ρε. Πώς θα μπω? Αυτό δεν εννοεί. Ποιο είναι το... Μη μου πεις ότι είναι κάτω. Να το. Κάτω ήτανε. The camera can be used in very dark lighting by attaching the flash. Όχι, να πας εσύ. Παίρνω και το φακό. White lady έκανε ο άλλος. Πριν φύγεις πήγαινε στο φέρετρο. Τι λες βρε στρατούλη? It's dangerous using a gas lamp indoors. I could set something on fire. I should put the lamp down before entering the house. Κάτσε. Περίμενε. Μαλάκης, τι παίζουμε σήμερα! Θα κοιμηθώ 9 το πρωί! Μπορεί και πιο νωρίς λίγο. Κάτσε. Untalented, τώρα σε πιάσα. Εγώ έτσι λέω, uninvited. Μισό. Το φέρετρό της που είναι? Πού είναι όμως? Παιδιά, πιστεύετε? Τι δεν πιάνω? Κάτω. Όντως τώρα. Την έχουν κάτω. Το κλειδί για το κουτί της Μάρθας είναι λογικά στο δωμάτιο των γονιών. Ναι, αλλά τσέκαρα, κάτσε λίγο να δω. Εδώ μέσα είναι.
I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. New skin, what the fuck. Παιδιά, αν δω φέρετρο εγώ εδώ, φεύγω. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν αυτό που ζούμε. Μπίλι, ευχαριστώ. It must be this whole situation making me see things that don't exist. Δεν είναι δυνατόν αυτό που ζω. Περίμενε. Κάτι πρέπει να ανάψω. Δεν φέγγει. Τι να ανάψω. Τι να μην... Θα το κάνω ρε μαλάκες χωρίς να ανάψω. Με το flash. Ναι, το flash όμως πώς θα το κάνω με το ζόρι του dark λέει, αλλά αν πειράξω το... You're about to take a photo. Your important feature of the story hasn't been correctly framed. You can continue, but the story may not progress. Του Dark λέει. Πώς να ανάψω το... Α, μήπως πρέπει να το κάνω attach που μου λέτε. Λέει adjustments, πάτα θα βάλει flash. Α, να τα. What the fuck. Θα χαμίσω, δεν γίνεται να το κάνουμε αυτό. Γιατί τόσο too dark. Έχει να δει... Εδώ. Done. It would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Αλλά πόσο αληθινό είναι, δεν μπορώ να το πιστέψω, παιδιά. Είμαι χάλια. Είμαι χάλια, να ξέρετε, είμαι χάλια. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Από εδώ κάτω. Να πάω. Μην μου πεις ότι μπορώ να πάω τώρα και να δω τη φωτογραφία. Μην μου το πείτε, μην το πείτε. Σας συγκετεύω, μην το πείτε. Τι είναι αυτά? A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. Μη μου πείτε ότι μπορώ να τα πάρω και να βγάλω φωτογραφία τώρα. Παιδιά. Για κάτσε λίγο να το δοκιμάσω να πάει τώρα. Εσείς να τα ζουζούνια μου! Βρώμα, φτώχεια, μπίχλα. Σε θέλω εσένα. Πρέπει να βγούμε για ψώνια. Φίλιππος Αλέξανδρος, την αγάπη μου. Έτσι. Να μυρίζουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Τώρα. Ευχαριστώ παιδάκια μου, την αγάπη μου και στους δύο. Πολλά πολλά φιλιά. Develop this photo. Μαλάκια σοβαρά τώρα, έχετε καταλάβει τι παίζουμε? Έχετε καταλάβει πόσο διαφορετικό παιχνίδι είναι αυτό που παίζουμε? A
photograph is both the present and the past, like a dead body. I don't know what I'm expecting. Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Τζίμος! Her face can no longer tell me if what happened was my fault. I should have known that already. All I can do is head to the lake and get those rolls. Τι μουσική παίζει ρε μαλάκα. Αλλά προσέξτε, με αυτό που πήρα από εδώ κάτω, μπορώ να δω, λέει, να έχει... Τώρα βαριέμαι να το κάνω, αλλά δεν θα το κάνω. Μάλλον χρειάζεται αυτό το εξτραδάκι που πήρα. Στο διάλογο έχω χεστεί πάνω μου, να ξέρετε. Παίρνω εκεί το ψαλίδι. Μπορεί να το χρειαστούμε να καρφώσουμε τη white blade στα μάτια. These could be of use to me. Σίγουρα. Πώς θέλω να πάω και την κάμερα, μα την έχω πάρει από εδώ. Τη δικιά της. Α, τι λέω. Με ποια έβγαλε φωτογραφία, αλλά αυτή μήπως τη χρειαζόμαστε. A tripod is necessary to take photos with long exposures. Άρα και αυτό το χρειαζόμουν. Ίσως όχι. I have found what I need to take in for red photos. Τα βρήκα όλα. Τη γαμίσαμε. Και με τζετζίδης. Χαρούλα, σ' αγαπώ. Οκ. Παιδιά, παίρνω βαθύ πουλο. Άρρωστο βαθύ πουλο. Μαλάκες, τι θα παίξουμε. Τι θα έχουμε παίξει στο τέλος. Μόνο αυτό σας λέω. Πώς θα κατέβουμε στη λίμνη. Παιδιά, πείτε μου ότι ακούτε δυνατά, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, θέλω να τα ακούτε, σας παρακαλώ, σας συγκετεύω. Θέλω να ακούτε δυνατά το game, πείτε μου το ακούτε δυνατά. Titan FN. Τι λες τώρα. Το ποδήλατο, για ποιο πού το ποδήλατο όμως. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω να πάω με το ποδήλατο. Πού έχει ποδήλατο γάμο το ποδήλατό μου. Κάτσε μισό. Ναι βρε στρατούλη, εντάξει. Δημήτριος Καραβίδας. Ακούτε δυνατά το game, έτσι. Μήπως πάει από εκείνες τις πλευρές. Λοιπόν. Και πού στο μπούτσο είναι τώρα η λίμνη. Τι λέει, hold straight to zoom out and see the full map. Εδώ είναι η lake. The camera at the lake. The cameras, ναι, είχαμε τέτοιο πολλές. Βγαίνεις, λέει, από το σπίτι δεξιά, αλλά θέλει τρόμπα. Τσιάμι. Βγαίνοντας από το σπίτι δεξιά. Μήπως από εδώ μεριά εννοείται δεξιά. Αλλά θέλει τρόμπα. Μέντορας, Θεός των Θεών. Δεν έχει εδώ ρε μαλάκης. Μα τι γραφικά είναι αυτά. Δεν χρειάζεται, λέει, τώρα. Και εγώ πιστεύω.
Αλλά γιατί μου το πέταξε σαν μήνυμα, ρε παιδιά? Μήπως μπορώ όντως να πάω γρήγορα? Δεν έχει ποδήλατο εδώ, μάγκες. Δεν το χρειάζεσαι, λέει. Οκ. Εντάξει, τώρα το παιχνίδι τεχνικά είναι άρτιο, άρρωστα άρτιο. Τζον. Δεν μπορεί να φύγει. Μήπως κάπου από εκεί μεριά να πρέπει να φύγουμε? Κοιτάξτε ότι από εκεί δεν με αφήνει. Μήπως να πάω από εδώ έτσι, Α, λες. Νάτι. Μαλάκα, το λατρεύω το game, δεν μπορώ. Μαλάκα, είναι ένα έπος και μισό. Κοιτάξτε λίγο τι παίζουμε μπροστά μας, δείτε λίγο σας παρακαλώ. Με τα πόδια θα πάμε, μαλάκα, στη γάμισα μου. Ναι, βρε. Μάρθα, λέει, βγάλε με φωτογραφία. Μαλάκες. Δεν μπορώ, τι παίζουμε σήμερα. Κάτσε αυτό να μην το σταματήσει. Όχι. I love the night, but this night scares me. In the dark. Από εδώ πάει και από εδώ πάει και από πάνω πάει, αλλά πάνω κάνει μεγάλο κύκλο. Πάμε δεξιά, άρα. Σε σεμπάκι μου! Ευχαριστώ, κορίτσι μου. Ευχαριστώ πολύ. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Είδατε εκεί πέρα μια φιγούρα στο δέντρο. Είδατε στο δέντρο. Μαλάκης, είμαι πολύ, πολύ ενθουσιασμένος. Hey! Εντάχει, εντάχει. The white lady, λέει. Κλαίω. Τι θέλει? Του dark. Δεν τα έχω βάλει. Α, δεν το έχω βάλει, ήταν του άλλου, ρε. Το Latin. German soldiers. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? Το πιστεύω. Πώς να πάμε? Πάμε από το γεφυράκι. Άρα από εδώ. Τι παίζουμε, ρε? Αϊ! Πεθαίνω, μαλάκης, πεθαίνω. Κώστας Mode, γεια σου Κώστα. Λοιπόν, τώρα πάμε δεξιά. Έπρεπε ήδη να είχαμε στρίψει. Κάτσε, ρε. Όχι. Όλη ευθεία. Απλά είμαστε στην αλλαγή του map. Μαλάκης, ακούγονται πράγματα. Ακούγονται πολλά, ακούγονται.
Damn lamp. Μην το Lucky κάνεις I αυτό still ρε have my lighter κολολάμπα. with me. Μην το κάνεις αυτό ρε κολολάμπα. Εδώ είναι η μία. Εσείς οι φτωχοί βρωμάτε. Βρώμα, φτώχεια. Μπίχλα. Σε θέλω εσένα. Πρέπει να βγούμε για ψώνια, να χαραμίζουμε τα λεφτά μας χωρίς λόγο. Έτσι. Να μυρίζουμε τους φτωχούς. Σε θέλω μαζί μου. Τώρα. Άγγελε. Άγγελε, είσαι ό,τι χειρότερο υπάρχει, αλήθεια σου μιλάω ρε. Έχει λόγο που βάλε σήμερα 300. Το μαλάκα δεν μπορώ. Γεια σου Αγγελάκο μου γλυκέ. Ευχαριστώ πολύ αγόρι μου. Γκάζελιν, 30 μήνες. Όχι Παναγία μου, πρέπει να πάμε να βρούμε τώρα τις άλλες δύο. Μπορούμε να πάμε από εδώ, δεν μπορούμε να πάμε. Δεν θέλω να πάω. Να πάω λες έτσι. Μπορεί να πάει, από ό,τι βλέπω. Μαλάκα. Εδώ είναι που είχαμε βρει. Εδώ είναι η δεύτερη. Κώστας, ευχαριστώ Κώστα. One more camera to collect. Τι ατμόσφαιρα, πόσο... Παιδιά, ξέρετε τι ήθελα να σας πω. Πόσο έχουν... Χρήστος, ευχαριστώ. Πόσο έχουν πετύχει την επαρχία. Παιδιά, είναι συγκλονιστικό το πόσο μοιάζει με επαρχία αυτό το πράγμα. Αλήθεια, δεν έχει αυτή την Αμερικανιά. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of it and leave it where it is. That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them. Πού είσαι βρε? Εδώ είσαι. Θείος Πέργας, ευχαριστώ ρε Πέργα. Παιδιά, ακούγονται πράγματα. Παιδιά, κάτι ακούγεται. Κάτι έχει μαυρίσει άσχημα. Τι βλέπουν τα μάτια μου ρε μαλάκες, τι βλέπουν τα μάτια μου. Τι είναι αυτό που βλέπουν τα μάτια μου. Μαρίνα Φωτάκη. Τι βλέπω γάμο το σπίτι μου. Λοιπόν, έχω μία ιδέα να βγάλω μία φωτογραφία έτσι για το γαμό του. Να μην το κάνω. Εδώ δεν περίπου τη βρήκα. Έτσι για το γαμό του. Και να δω κάτι Long exposure. Όπα. Έλα το έκανα, άντε. Close. Παιδιά δεν πάει από εδώ ή κόλλησε? Όχι, κόλλησε. Άντε γεια. Άντε γεια. Λέτε να πάω στην προβλήτα ή να μην ασχοληθώ παραπάνω, να φύγω? Να φύγω, άντε. Άγγελος Μέη, γεια σου Άγγελε. Πήγαινε.
Καλά πάω. Έκτρο 3. Τι λες τώρα, γάμο το σπίτι σου. Τρέχω. Με κυνηγάει. Παιδιά, όχι, ξεχάστε το. Ξεχάστε το. Παιδιά, όχι. Πού πήγα ρε μαλάκα, σε κάτι. Παιδιά, με κυνηγάει από πίσω. Όχι! Είναι αδιέξοδο. Ωραία, το κλείνω. Σας είπα, το σημερινό όλο θα μείνει στην ιστορία, δεν μ' ακούγατε. Στο φέρετρο ήρθα. Όχι, Θεέ μου. Γιάννη, ευχαριστώ. Μαρθομούνι. Δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ να πω τίποτα. Έχω φρικάρει με αυτό που βλέπω. Oh, yet another nightmare. She entered my dreams once more. Maybe she wants to talk to me. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Δεν μπορώ να το πιστέψω τι παίζουμε γάμο το σπιτάκι μου. Damn it, what's all this blood? Περίοδος. I'm not due yet, and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. If I'm sick, I have little time. The truth awaits me. Είδατε τη φωτογραφία που την έβαλε. Ώστε έτσι είναι. Από εδώ είναι το ανάποδο του πράγματος. Οι κάμερες είναι αυτές. Πάρτονται. 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. Πού να πάω όμως τώρα, πού να κατέβω κάτω στις... Θα μας πει στο τέτοιο που να πάμε.
Κάτι είπε όμως να πληθώ, έλεγε. Κάτι έλεγε. That's better. But I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Ναι, και θα σε καθυστερήσει. It's not polite leaving the house in just my underwear. Ας πάμε να ντυθούμε, άντε. Αφού δεν είσαι με το βρακί, εγώ το κάνω, βγαίνω και με βρακί. Είναι κολώνω. Σήμερα θα βάλω άλλα ρούχα. The elegant dress. No, I'll Δεν never με hear αφήνει, the end βλέπετε. of it Ενώ from θέλω you. να είμαι elegant, δεν με αφήνει. Μαλακές. It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. Να πάω να σηκώσω το τηλέφωνο. Το σήκωσε από κάτω και θα ακούω τη... How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. Μιλάει με τον παπά του. We found more partisan tracks. Χοντρός από άποψη. Γεια σου, Right φιλάκι. next to the house. That Lapo. I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, anything is possible in these dark times. Anything. That boy didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared, and Julia always used to say that. Optimus Yeah, sure, crying. she used to say they were just friends, but Ευχαριστώ, you know φιλαράκι. too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, Ήρθε you're defending them both. You, το my αγόρι husband, της and Μάρθα. even the nanny who, deep down, is a good woman. The nanny. I believe the nanny is the one who hurt Julia. With her evil passion for those cards. They are cursed things. I hope you made them Pepper disappear. G. Pale. Of course. I keep Ευχαριστώ. them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come Η to pick μαμά me up. υποπτεύεται Have a good τη... day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. Σου λέει How could αυτή anyone είναι... even imagine such nonsense? And Don Attilio, he's a καλά, great λέει. friend, but what a weird view. Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? Ω, εδώ έχουμε δουλειά. Τι πήρα ρε μαλάκα. Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found out that Julia is pregnant. Go What? to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she Τελικά το. bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Άρα δεν είδε τυχαία το νεφιάλτη με τη Μάρθα νεκρή. Να πρέπει να ρίξουμε κανένα χαρτάκι. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, Ωραία. these cards are actually just a stupid game to Τώρα ακούγεται και τα άλλα και με μπερδεύουνε γάμο το σπιτάκι μου. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Τι παίζουμε ρε μαλάκα. Τι παίζουμε. Εκείνα. Mummy's medicine. Will they do her any good? Εδώ. This is Mummy's jewelry. Ναι, το She ξέρουμε. wears them every day. Even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason Αυτός ο and πίνακας. ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. Τι λες ρε. Στρατούλη, δεν ισχύει αυτό που λες για τον πίνακα εδώ πέρα. Σάφι.
Τι παίζω ρε μαλάκα. The solution is still far away. Καλά γάμισέ I μας. must be patient and wise. But luck is not on my side, unfortunately. Τώρα θα κατέβω παιδιά τώρα. Listen again, καλά γάμισέ το. Δεν θέλω. Λοιπόν, πάω κάτω τώρα για να δούμε τις φωτογραφίες που έχω πάρει, έτσι. Μην το ξεχνάτε αυτό. Ναι, αλλά κατεβαίνει. Κατεβαίνει. Τώρα. Ωραία. Εδώ είναι για το... Όχι ρε. Γενικά κάτσε λίγο να δούμε το σπίτι ρε παιδιά. Εδώ είναι, αλλά... Πόσο σουρεάλ είναι αυτή η εικόνα που βλέπουμε τώρα. Τι παίζει. Δεν μπορώ να το πιστέψω, μαλάκι, τι παιχνίδι παίζουμε σήμερα. Οχ. Τι έγινε? The tape recorder. With this lens, I can shoot very close up. Very close up. Orange filter. When there is fog, it improves the image by giving it some contrast. Red filter for super high contrast photos. Α, είναι... Blue filter. Lens τα οποία Ideal for indoor θα μας photos. χρειαστούν, θάρρο. This lens increases the Μετά. framed area. It allows me to fit more into the image. With this lens, everything gets bigger. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε. Μήπως πρέπει να βγάλουμε τα τέτοια από τις μηχανές. Δεν νομίζω, έτσι. Τώρα τα εμβατήρια θα τα ακούμε για πολύ. Μισό λίγο. Έχω την εντύπωση εδώ δεν είναι. Δεν έχει ρε μαλάκες τα τέτοια. Μπορείτε να με βοηθήσετε? I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Τώρα που βγάζει από εδώ. You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. Τώρα τα βγάζει. No, my voice will sound awful. No way, come on. Και Did you ταυτόχρονα want ακούμε. to study singing anyway? No. I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right. My voice is awful. Cannot be called singing. Anyway, it's time I developed these film roles. I can't wait any longer. Κόης, γεια σου ρε τύπε, ευχαριστώ. Τώρα θα βάλουμε τις φωτογραφίες που τράβηξε. Change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost in. Τώρα θα τις δούμε, παιδιά. Αυτήν εδώ θέλω. Όχι. Ποιος να κάνω develop τώρα, να κάνω αυτή. Να κάνω και αυτή.
Ιωάννης, wow. Και τι μουσική παίζει, τι παιχνίδι παράξενο είναι αυτό. Πίκρας. Ναι, αλλά ποια πιστεύετε ότι είναι η φωτογραφία που πρέπει να κάνουμε develop για να προχωρήσουμε, ας πούμε, εδώ? Εδώ κρατάω την αδερφή μου. Carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Τι λέει ρε μάνα, θα μιλήσει στο φάντασμα? Yes, definitely. But σοβαρά what's τώρα? more about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Τι παίζω ρε μαλάκες, δεν μπορώ. Άρα τώρα βεβαιωθήκαμε ότι δεν είμαστε τρελοί και ότι δεν κάναμε εμείς κακό στην Μάρθα. Εντάξει, οπότε αυτή η φωτογραφία μας το απέδειξε αυτό ρε παιδί μου, για να μας βγάλει την πειράξαμε, τις υπόνοιες. Οπότε τώρα, όχι εδώ, με το όχι μη, κάπα, τώρα πρέπει να πάμε στην εφημερίδα. Μισό λίγο, βαράει το κινητό μου, το ρολόι μου. Τα βαρέλια με τα κρασιά, γιατί? Go to the lake, θα πάμε στο the lake. I found this among mommy's things, it's Martha handwriting but it doesn't. The message reads, Dear mother, this tell you I have found out that Julia is pregnant. Tummy is growing. Ναι, okay, είναι το μήνυμα που είδαμε πριν. Οκ. Αυτή πρέπει να βρούμε, την εφημερίδα. Παιδιά, δεν χρειάζεται να εμφανίσω τις άλλες, τις φωτογραφίες, γιατί προχώρησε το main quest. Η εφημερίδα είναι εδώ. The superior commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any will be rebel shot, groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Fighting in Normandy. Victorious Germanic counterattack on Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who volunteer. Ναι. War rages Έξω on the περνάνε Eastern Front. αεροπλάνα, μαλάκα. Ακόμα παίζει δηλαδή. Αντρέας. Γεια σου Αντρέα, ευχαριστώ. Και τώρα ναι. Go to the lake. Να πάω, λέτε, στο lake. Ή να... Εν τω μεταξύ ένας μου είπε να βγάλω τα βαρέλια. Κάτσε λίγο μιας και είμαι εδώ. Τα βαρέλια λέει με infrared. Εν τω μεταξύ τώρα βλέπω αυτό που λέγατε πριν με τα αίματα. Αλλά δεν είναι αίματα και καλά είναι κρασιά. Ποια βαρέλια απ' όλα να βγάλω? Αυτά, τι να βγάλω? Αυτά, τα μεγάλα. Α, να το. Οκ. Αλλά θέλει το IR. Λοιπόν. Θέλει αυτό.
Και θέλει focus. Ωραία. Ο Χριστός και η Παναγία, τι θα δούμε. Να το κάνω, να την εμφανίσω, να γουστάρουμε. Την εμφανίζω. Όχ. Τι θα δείξει τώρα. Αυτή δεν είναι. Η τελευταία που έβγαλα, αυτή είναι. Την εμφανίζω. Τι μουσική είναι αυτή ωραία. Δεν μπορώ ρε, είμαι χάλια. Χάλια είμαι ρε. Helix Skeletor. He who... What is this? A joke? Maybe someone From wrote the on the line. film? Also, what does that even mean? Light, like divine light? Something to do with religion, maybe? Ναι, μετά είδα ότι έχει skip, παιδιά, για, όταν τη βγάζετε φωτό για να μην καθυστερούμε. Οκ. Ναι, και εντάξει, παίζει άρρωστη μουσική. Για να δούμε τώρα. Τώρα λέει να πάω στο lake, παιδιά. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνω. Πάω lake. Αλλά μήπως τώρα μπορούμε... Κοίτα. This is the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Security matters, Daddy says. Μπορώ να πάω και από εδώ. Μήπως τώρα μπορώ να χρησιμοποιήσω το ποδήλατο, λέτε, από την άλλη πλευρά. Το μήνυμα, by the way, στη φωτογραφία έλεγε αυτός που διαφεύγει από το φως κρύβεται από πίσω του. Όχι εδώ. Όχι από εδώ. Εδώ. Βρείτε μου ένα ποδήλατο ρε μαλάξ να φύγω. Να το. Τώρα έχει ποδήλατο. Θέλω να ρωτήσω τα παιδιά πριν που λέγανε πάρε το ποδήλατο, πάρε το ποδήλατο, πάρε το ποδήλατο. Δεν το βλέπεις το ποδήλατο. Βλέπατε το ποδήλατο? Είχε εδώ δηλαδή ποδήλατο? Ή έτσι το λέγατε επειδή My το bike. είδατε? The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. The bicycle. Επειδή κοιτούσα το chat, τι έλεγε? Πώς μπορώ να το χρησιμοποιήσω το μαλακισμένο? Παίζει να μπορώ να το χρησιμοποιήσω? Παίζει να κάνω... Πώς? Δεν έβλεπα. Τι έλεγε? Θες τρόμπα έλεγε. Ωραία. Τρόμπα. Πού θα βρούμε τρόμπα? Έλεγε μήπως ότι έγινε 100 στο υπόγειο? Πού θα έχει τρόμπα? Τρόμπα στην εξώπορτα. Α, εκείνο λες τρόμπα είναι ρε? Όντως? Όχι από εδώ βρε. Σταμάτα. Αυτό εδώ? Όχι.
Εξώπορτα. Τι λέτε ρε μαλάκες? Τρόμπα. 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 Κάτσε λίγο να ρωτήσω. Μήπως είδες καμιά τρόμπα εδώ τριγύρω? Παίζει. Ψάχνω μία τρόμπα και δεν μπορούσα να τη βρω ποτέ μου ρε γαμώτο. Εδώ πέρα να είναι τρόμπα. Αποκλείεται. Καμιά τρόμπα. Τρόμπα. Ορίστε η τρόμπα. Here's the bicycle pump. Τη βρήκα να ξέρεις. Τρόμπαρε τώρα. Τι κρακάνουν τα χέρια μου. S W. Κλαίω ρε μαλάκα, τρομπάρω το ποδήλατο. Δεν μπορώ. Το λατρεύω παιδιά, το παιχνίδι το λατρεύω. Είμαι χάλια με αυτό το video game. Μαλάκες, το οδηγάω το ποδήλατο. Δεν το πιστεύω, οδηγάω το ποδήλατο. Και πόσο ρεαλιστικό είναι. Αυτή η ήχη μαλάκες είναι. Αυτή η ήχη είναι μεγαπλάτανος. Δεν είναι. Κάτσε γιατί εδώ φεύγω εντελώς εκτός εγώ ρε παιδιά. Καμία σχέση. Περίμενε. Πίσω θα πάμε. Μπορείς λίγο να κάνει και όψη το ποδήλατο. Κλαίω με την παιχνιδάρα, κλαίω. Πήρα το ποδήλατο και πάω. Όντως τώρα. Γιατί ξενερώνεις τώρα τον κόσμο? Να πάω έτσι? Θα προσπαθήσω να το κάνω σούζες. Ρε πουλάκι μου, έχεις κάνει 200 donates για φωτογραφία. Πώς θα γίνει να με δεις στην Αθήνα? Πώς θα γίνει ρε αδερφούλη μου? Τι έκανε, να κλείσουμε ραντεβού? Ρε ψυχούλα μου. Εντάξει, η ήχη είναι όλο μεγαπλάτανος. Και γελάδια ακούω. Και πολυκάρπι. Γεια σας κορίτσια. Τώρα πάω καλά. Πάω καλά. I can't ride here. Better walk on foot. Όλα αυτά για να μου πει ότι χρειάζεται ποδήλατο. Get off, το πατάω. Τώρα κόλλησε το game. Εκεί μπροστά δεν κατέβαινε. Στο lake λέει, έτσι. Άρα λοιπόν από εδώ πάμε. Από εδώ πάμε.
Από εδώ πάμε. Τι λες ρε μαλάκα? Καλά στρατιώτες εδώ, γιατί τη φάση ρε μαλάκα ακόμα. What is going on here? What are the soldiers doing? It's Ναι. dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Στρατιώτες, πού κολλάνε τώρα εδώ πέρα, μαλάκα? Πώς εμφανίστηκαν στρατιώτες εδώ πέρα? Άκου τώρα τη μουσική παίζει ρε μάλλον. Άρα να πάω. Ναι βρε παιδιά, ξέρω ότι είναι β' παγκόσμιος πόλεμος κάπου εκεί. Το θέμα είναι εδώ τι δουλειά έχουνε. Υποτίθεται εδώ ήρθανε για μπελατσάο παίζει. Oh God, please no. Lapo, my dear friend. What have they done to you? Μαλάκα, σοκ και δέος. Σοκ και δέος. Πανί. Δεν είναι σαν και αυτό που... Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Na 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 na. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Στο διάλογο χεστικά. Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße, lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon Τι έγινε tot. τώρα όμως? Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Προφανώς και δεν πέθανε, αλλά... Μάρθα! I give you back your destiny. Όχι. Μάρθα, I give you back your parents. Mysterious Lina. Τι παίζουμε, μα τι γίνεται? Το δώστε μου να ξεκινήσει το τέτοιο.
Ναι, θα σταματήσω γιατί βλέπω και άλλοι γράψανε. Και όντως δεν μπορείς να... Έλα, πάμε για κατού... Εδώ είμαι. Τώρα μπορώ να πιω άνετα νερό. Έτοιμοι! Πάμε. Let's fucking go. Let's fucking go. Ωραία. Για να δούμε τι θέλει η σημερινή μέρα. Η σημερινή μέρα μας λέει να πάμε να διαβάσουμε τα νέα της εφημερίδας και λέει dress your σήμερα θα γίνει κηδεία. Να βρούμε το γράμμα του νου και του λάπου και τα τέτοια. Οκ. Σήμερα μπορώ να βάλω το formal από ό,τι κατάλαβα. Σήμερα θα βάλω το καλό μου, το οποίο λείπει. Θα βάλω αυτό. Πειράζει? I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the No, my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Looks like Mother has been here all night with me. How is she? Or rather, with Martha. How is my daughter? She even left her medication behind. She can't live without that now. Give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. Μια χαρά είμαι, πατέρα. Απλά δεν μπορώ να σου το πω. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death. Ο Χάρος, παιδιά που ρωτάτε, πρακτικά είπε ότι okay, long story short, μας χάρισε τη ζωή. Γι' αυτό και τελικά ζήσαμε και δεν μας σκότωσε. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor, for everything. Τι βλέπουμε? Σκότωσε το πουλάκι και το πήρε. Τι βλέπουμε? Και αυτό ταυτόχρονα με ένα διάλογο. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's a way of course. Πώς θα φύγω όμως τώρα?
Φύγε από έξω να μπορώ να φύγω. She is a woman who has suffered so much. Maybe too much. Τελείωσες. Πολύ μιλάς. Άλεξ! Την αγάπη μου του σχόλου μου πιστός σε κάθε Παρασκευή. Γεια σου ρε ψυχούλα όμορφη. Εδώ είναι μικρή. How wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. What if the bag is here somewhere? And once again, General K's family has come under fire. Now it is the life of her sister, Martha, that is in danger. The blow from the gunshot in her back could have λέει killed τα her. νέα μας τα λέει. It is only by the Ευχαριστούμε. grace of God that the girl is alive. Κάτσε, νομίζω ότι δεν θα μας αφήσει αν δεν τελειώσει το μήνυμα. Dad loves these prints of Έλα. Florence. I find them a bit sad. After the Battle of Poggibonsi, on the 18th, they are still far from the Tavernelli Val di Pisa. Ναι, αλλά πουλάκι μου, άσε με να φύγω. Has been exhausting for the invaders. Δεν μας αφήνει. Δεν μας αφήνει. Να μαλώσουμε θέλει. Τη τσάντα της λέει πρέπει να... Nets for catching butterflies, poor creatures. I had so much fun with them. Πίνακα στη φάση ρε μαλάκα. Pervertin again. I feel like these pills do Το πάνω θα nothing είναι. other than Μαγκέτ. agitate her. Μαλάκα, κλαίω με τον ήχο, είναι απίστευτος. Εδώ πάνω. Η τσάντα λέει στο μπάνιο. Οκ. Μπάνιο? What the fuck, dude? There's my bag. Α, ναι. Thank God. Μπράβο ρε τσάκαλε. Σκύλος είσαι. Let's hope Lapo's letter is in there. Τώρα θα δούμε αν είναι in there. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? Αυτό είναι καλό που το I know διαβάζουμε you τώρα με too την well. ησυχία μας. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and Μας μιλάει σαν father. Τζούλια πλέον, Λάπο, Martha έτσι. is gone, and I cannot reconcile myself to Κύπρος that από fact. Γλασκόβη. Φιλάκια I πολλά, have to ευχαριστούμε stay πολύ. hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. Okay. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? Α, I θα will try my συναντηθούμε, λέει. best to be there around midnight. Απλά Don't be δεν μπορούμε. alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. Γιατί μας το έδωσε όμως He αυτό τον knew he was αριθμό? in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. Α, ναι. No, she probably Καλά would have λέει. left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I Είδατε must τι have put είπε? it back in my bag. There is no other explanation. Είδατε τι είπε? Σημαντικό. Τώρα δεν θα το πειράξω αυτό. Εδώ. July 19th. Είναι ωραία I ευκαιρία να το retrieved the διαβάσουμε cameras αυτό. at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the Μισό film. λίγο, The Μάγκετ. photos confirmed to me Να that κλείσω. my memory of that night was Ωραία. correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an Ναι, attempt οκ, to το είδαμε communicate αυτό, with μας the white το lady. έπαιξε. I know it's a crazy thought, but I Οκ. Εντάξει, το έχουμε κάνει αυτό. Τις σκέψεις της. Ότι μετά τη φωτογραφία έχουμε πιστεί ότι δεν είμαστε εμείς. Να είστε καλά. Εδώ έχει πράμα ρε μαλάκα. Εδώ έχει υλικό να πούμε, να μαζέψουμε. When it's Πάρτο. not too sunny outside, the 200 ISO film works well. Κλαίω ρε μαλάκα. ISO film. Αθανασία 89, ευχαριστώ πάρα πολύ General ψυχούλα μου. Edict K. New rules on curfew and women's behavior.
German command of S. Vincenzo Arturi. Telephone number. Α, ήταν λες τηλέφωνο 1185. εκείνο. Βλέπετε το σήμα των SS πάνω, The radio needs to be kept on at all times these days. It can save your life knowing things on time, especially before they happen. Τα πήραμε τα πράγματα, άρα να προσπαθήσω να πάρω το 6934, λέτε, άρα εφόσον μιλάμε για τηλέφωνο. Το τηλέφωνο ήταν εδώ. Αλλά το βλέπω κλειδωμένο, παιδιά. Μάλλον δεν είναι για τώρα. Δεν είναι για τώρα. Πάω κάτω. Διαβάζουμε τα νέα της εφημερίδας που μας το ζητάει σαν main quest. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister Ναι, λέει τα νέα τώρα. is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl found by the German troops is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Αυτό ακριβώς. No one ever believes the truth. Η εφημερίδα λέει ότι και καλά μας βρήκανε Γερμανοί στρατιώτες τραυματισμένοι και σωθήκαμε ευτυχώς. Ενώ στην πραγματικότητα όντως η μαμά, λέει, με βρήκε, η μαμά μου, και οι Γερμανοί είναι αυτοί που με πυροβόλησαν. New ordinance ban on the use of bicycles. Καλά, ban of the use of Even in bicycles. Florence, the war. Τι γίνεται, ρε μαλάκα? The Battle of Tuscany. German operations in the Livorno area. Οκ, εντάξει. Ας γλιτώσουμε λίγο χρόνο σε αυτό. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Παιδιά, επιτέλους λείπει. Άρα από εδώ το τηλέφωνο μπορούμε να πάρουμε. Για να ακούσουμε. Hello? Mum? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Θα πει την αλήθεια στην Νάνη. My little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? Χρειάζεσαι λίγο μια εξήγηση. Θαρώ. I told Nanny everything that had happened. Της τα είπα, λέει, όλα. Στεναχωρήθηκε φυσικά για τη Μάρθα, αλλά και ταυτόχρονα χάρηκε. Αυτή είναι που είχε πολύ καλό δεσμό με αυτή και όχι η Μάρθα, με την Άννη. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Who knows? Maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. Της είπε... We should have been in that house ourselves. Τελείωνε, βρε. Instead, poor Nanny. Της είπε όλη την αλήθεια. I love you. Και... Μην το πεις στη μαμά όμως, γιατί γαμηθήκαμε. Και της εξήγησε ότι θέλει να μιλήσει με την White Lady, ρε παιδί μου. You can now use telephone to make calls. Ποιο ήταν το νούμερο? Θέλω να δω κάτι. What is the νούμερο? Εν τω μεταξύ εδώ έχει και κάποια νούμερα. 6934, οκ. Δεν είμαι πολύ μεγάλος, απλά θα σας πω ότι τέτοιο τηλέφωνο είχαμε. Αλήθεια. Έχω πάρει για πολλά χρόνια στη ζωή μου έτσι τηλέφωνο. Να ξέρετε. Δεν κάνω καθόλου πλάκα.
called this number. Damn, Lapo must be dead then. Rest in peace, fair comrade. Yes, Lapo is dead. I am due. No, don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. Okay. The telephone cable in the house of German General Erich K. has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is connected to a secret base. That is the one that has to be cut. If you see any German vehicles around, let us know immediately. We won't use Μάκης, VR, γεια σου Μάκη μου. Ευχαριστώ πολύ. Use a telegraph. That will be safer. I hope you know how to use them. Otherwise you'll have to come up with something. This is important. Frequency X. Before the message, telegraph, town on fire. Μαλάκα, τι γίνεται, το κεφάλι έχει πάρει φωτιά τώρα. Μας βάζει και σε άλλο storyline τώρα. Έχουμε... No, my father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war. But what happened to Lapo and those guys? I can save someone's life. Maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. Και το άλλο το νούμερο ποιο ήτανε, παιδιά? Don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? Αχ, παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω. Ο μπαμπάς είναι καλός, ρε παιδιά. Το 1185, οκ, ναι. Τι να κάνω. Πω, μοιρασμένοι φούλιεστε, ρε γάμο. Ναι, οκ, ο μπαμπάς είναι ναζί, αλλά σου λέει είναι ο μπαμπάς του. Ο μπαμπάς της και τα έχει λίγο χαμένα, δεν θέλει αυτόν τον πόλεμο, λέει. Αλλά αν του το πω, πώς θα του το πω? Είναι πολύ σημαντικό. To cut the cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be. Θα τους βοηθήσω. Και εδώ τα γράφει. Now I know what must be done to meet the lady. Okay. Nanny has explained everything. Πρακτικά το ημερολόγιο μας λέει γενικά έτσι μια σούμα για το ότι... Or all will have been in vain. That's what the legend says. Ναι. This is what I need to do. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. To do this, Nanny said to look for his grave in the woods, but there are so many. Daddy always said that infrared photos can see what the naked eye cannot. Maybe then they also see ghosts. There wouldn't be anything strange about that now, considering I'm trying to Duke Muniz, 32 μήνες το αλάνι μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. Εδώ μας λέει τι πρέπει να κάνουμε για να τις μιλήσουμε. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Πω, αρχίζει και ξεφεύγει η φάση του, μαλάκα. Για να δούμε τώρα. Πόσα έχω να κάνω, ρε μαλάκα. You can now use the telephone, make... Να τα πάρω όλα αυτά τα τηλέφωνα τώρα. Αυτά θεωρούνται main quest, παιδιά, θεωρούνται... Συγγνώμη λίγο για να καταλάβω. Main quest θεωρούνται αυτά με τα κόκκινα. Έτσι δεν είναι? Θαρώ. Έτσι πιστεύω. Ναι, μου γράφεται, αλλά ναι, δεν μπορεί. Say goodbye to your sister. Αυτά είναι που πρέπει να κάνουμε. True lover, my personal object is be foggy, this is essential. That connects her world and mine. Ναι, δεν θα τα πάρω τα τηλέφωνα τώρα, παιδιά, θα χάσουμε πολύ χρόνο.
Αυτά τα κάναμε. Να βρούμε το τηλέγραφο, λέτε. Ο οποίος πού είναι, πιστεύετε? Αυτό δεν πρέπει να το κάνουμε? Πρέπει να το κάνουμε. Πού είναι η αδερφή μου? Κάτσε βρε, τι πάτησα κατά λάθος Q. Λοιπόν, VVS. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ λέει ότι είναι το communication, το ok. Τα objectives είναι εδώ. Τι να κάνουμε τώρα? Πού να είναι τώρα η ταφή? Να είναι πίσω? Τα νεκροταφεία πού ήταν, θυμάστε? Λέει πουθενά που είναι τα νεκροταφεία. Τι γραφικά είναι αυτά? Καγκελόπορτα. Κάτσε ρε. Μήπως είναι και εδώ? Εδώ μέσα είναι το... Οπ. Τι cutscene είναι αυτό? Το πέταξε. Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Αχα. Nanny always calls me little Εδώ πέρα θα sparrow. είναι ρε παιδιά η... This is the part of me that died with Martha. It'll be safe Εδώ είναι. next to her. Αφήνω το πουλάκι που Here, πιστεύει. Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Τι λέει στο Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. Θα το κάνω ρε το I did καλώδιο. not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Κάτι έχει εκεί. Commune of San Casciano. Εντάξει, αυτό είναι το... Province of Florence. Death certificate. Ναι, From the το register πιστοποιητικό of του death θανάτου. certificates of this commune. Έλα, ναι, Number εντάξει. 174. Οκ. Τώρα. Εντάξει, αυτά τα τηλέφωνα προσθέθηκε κι άλλο. Ωστόσο, αυτό εδώ λέει το cut the wire, μου το είπε και ο Στρατούλης. Θα ρω πως πάει από εδώ. Τι λέει? Αλλά ανεβαίνω στην κολόνα, δεν το πιστεύω. Α, έτσι θα πάμε. Γουστάρω. Πώς το ρε αρχίδι? I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. Δεν το πιστεύω. Θα τους κάνουμε σαμποτάζ. Ναι και τι, ναι και τι. Α, να το. This wire heads towards the house and then keeps going. So Να it που must be the χρειαζόσυνα right το one. ψαλίδι.
Get down. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Ωραία. Τώρα πρέπει να πάμε. Follow the raven. Αυτό είναι πιο ωραίο. Καλά, άστο τώρα. Καλά πουλάκι μου. Εδώ πρέπει να πάμε. Από πίσω είναι. Να μην έχω τώρα ένα ποδήλατο να αρχίσω τους... Τι θες ρε μαλακισμένο? Γιατί με προκαλείς? Αχ παιδιά, θα πάω. Δεν κρατιέμαι. Θα πάω. Κατά σάρκου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οχ. Πάλι αυτό το... Dress. Το ύφασμα. It's made from the same fabric I found a shred of next to the lake. In fact, it is torn. It must be my mother's. My goodness. I started to suspect that Mummy could have been involved in Martha's murder. Lost in these thoughts. Λύνεις μυστήρια, μικρή μου Τζούλια. And I completely forgot about the funeral. Αρχίζει και υποπτεύεται τη μητέρα ότι είναι μπλεκόμενη. Τι παίζουμε, τι παιχνίδι είναι, τι κάνει. She never loved me. I knew that well. But I would never have believed that had it been her. I struggled to believe it, but it made so much sense. At the lake, she must have thought Martha was me because she was convinced that I was dead. Να ζει την κουβαλάνε. Το σπίτι σας, βρωμιάριδες. When the funeral Ήρθατε στο ended, σπίτι I μας. felt an irresistible urge to play. Πρέπει να τους I σαμποτάρουμε. loved music. Πρέπει να τους I δολοφονήσουμε. started playing without thinking about the possible consequences. I didn't care anymore. I needed to feel alive, to exist again. Ωρε πιανάρα που παίζει το αλάνι. What's going on here? Julia? Is that you? No, it's not possible. Martha's never played. She's deaf, yet no. This is madness. My God. So, Martha? I understand now. You can get all of the attention, right? You were jealous, weren't you? Because she was a wonderful girl and you're just a useless little slut. Τώρα How did you κατάλαβα. manage to convince her? I get it now. But she talked to me. I no. Η μάνα το πιάσε Doesn't τώρα. make sense. I will have you locked up in an asylum. You hear? That's enough. You will Όπου pay μεγάλη for what σκρόφα you've η μάνα, ρε done, you μαλάκα. cursed lunatic. They will torture you to reveal the monsters in your head. Τι θα με μαζέψουνε? Her words were as sharp as blades. I tried to tell her that it wasn't me. I showed her the photos I developed that proved my innocence. But she grew all the more angry. Κατάλαβε πλέον, προσπαθούσα να της εξηγήσω ότι δεν ήμουν She εγώ. began to hit me with everything she had at hand. Με χτυπούσε, λέει. I closed my eyes as more darkness began to take over in me. Memories came flooding back. Not memories of actual past events, but more so of feelings. Feelings I had when I was little. They were scary. They were the fears of a little girl. Despite what had happened, I went walking in the woods early the next morning to meet the lady. The evening before, my father had tried desperately to console me.
Άρα Talk η μάνα... to me, Julia. You know I love you. I just want to understand what happened. I am happy you are alive. Even if we have lost Martha, your mother was just in shock. Ναι, τώρα She μας didn't θυμήθηκε. want to hurt you. Ναι, καλά. Μαλακισμένη. The Lover. Άρα πάμε από εδώ. 5 μέρες μετά το θάνατο είμαστε. Άρα πλέον όλοι ξέρουνε. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε. I don't know what I'm hoping to find, but what else can I do? I will hopefully see if one of these graves is hiding something. I hope that the infrared film will show me. Όντως κολλάει. Πάλι κάποιος βλέπει τσόντες. Τι να κάνω ρε παιδιά. Πιστεύω έφτιαξε. Λοιπόν, χρειαζόμαστε αυτό και αυτό λέει. Και είναι σούπερ έτοιμο να βαρέσω το shot. Τόσο πανέτοιμος ήμουνα. Τι άλλο μας λέει εδώ, ότι αυτά γιατί μου τα έχει, μάλλον εμφανίζει κάρτες. Γάμισέ με τώρα. Τι ταξίδι πρέπει να κάνω τώρα, ξέρεις? Θα κόψω δρόμο. Ή να κάνω τον κύκλο, άντε θα κάνω τον κύκλο τρέχοντας. Να δούμε και από εδώ τι γίνεται. Μαλάκα, τι ρεαλιστικό είναι, τι ωραία είναι η ομίχλη. Εντάξει, ο σχεδιασμός του game είναι αλλού ρε. Είναι υπέροχο. Και έτσι ένας τάφος εδώ. Μας γάμισες. Ή πάει? Πάει από εδώ δεξιά. Πάει ρε. Ωραία. Ωραία. Αλλά δες και βλέπω πραγματικά γραφικά. Είναι απίστευτο. Όπα. Άρα ο σωστός δρόμος είναι αυτός. Μαγκέτ. Το πιστεύω μαλάκα. Πόσο έχουν πιάσει την επαρχία τα μέρη. Επειδή είναι και Ιταλία, είναι πολύ κοντά στην Ελλάδα αυτό. Και από βλάστηση, από σχεδιασμό, από όλα ρε. Θωμά Σέρες, γεια σου Θωμά. Τώρα πάμε καλά. Λοιπόν, από εδώ πάει σίγουρα καλά. Έχουμε δρόμο. Ωστόσο δεν μπορούσες να πας με το ποδήλατο. Αχα. Έχουμε υλικό. Το Telegraph μην ξεχάσεις. Υποθέτω όχι. Γιατί να το ξεχάσω? Αν είναι main, από εδώ πάμε. Αρχίζει και ψιλονυχτώνει Τέλεια θα περάσουμε. Τέλεια. Ωραία. Φτάσαμε. Μην μου πεις θα την πάρω. Without all the necessary elements, there's no point traveling to the island. Δεν το πιστεύω. Μα ήρθα μέχρι εδώ για να με πει ότι δεν μπορώ να φύγω. Εκτός αν... My dress. It could be the element that links my world with that of the lady. It has been here for a few days in a place that is both mine and hers.
Without all the necessary elements, there's no point traveling to the island. Άρα... Without all the necessary elements, there's no point traveling. Άρα δεν ήταν μόνο αυτό. Πρέπει να βρούμε... Οκ. Αυτό. Αυτό, ναι. Πρέπει να εμφανίσουμε την φωτογραφία του τάφου. Του lover, δηλαδή αυτός που σκότωσε τη White Lady, τέλος πάντων. Και κάπου εδώ ήταν ο τάφος του και λογικά αυτή η φωτογραφία που βγάλαμε αυτό έδινε. Έρχεται, λέει, το γαμίσι. Τι εννοείται? Μη με τρομάζετε. Μη με τρομάζετε. Άρα αυτή τη στιγμή ο σκοπός μας είναι να μιλήσουμε με την White Lady, παρόλο που είναι μια τρελή τέτοια, τρελή... Τι κάνει ρε? Παρόλο που είναι μια τρελή ιδέα, λοιπόν, είναι η μόνη μας ευκαιρία να μάθουμε ακριβώς τι έγινε. Adam Pap. Οπότε μέσω του πνεύματος ενδεχομένως να μάθουμε τι συνέβη με την Μάρθα. Έτσι. Για αυτή τη στιγμή όλα έχουν αποκαλυφθεί. Η μητέρα και ο πατέρας ξέρουν ότι είμαστε η Τζούλια. Η μάνα νευρίασε πάρα πολύ και μας χτύπησε. Θεωρεί ότι εμείς τα κάναμε όλα και ότι γαμήθηκε η δουλειά. Ο πατέρας ακόμα μια φορά καλός στην αντίδρασή του. Χάσαμε, λέει, τη Μάρθα, αλλά χαίρομαι που είσαι ζωντανή, γιατί αυτός ήταν πιο τζουλιακός. Η μάνα ήταν μαρθιακή. Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Με πιάνετε. Υποθέτω από εδώ θα μπούμε. Νομίζω πάει από εδώ. Ναι. Εδώ θα κάνουμε εμφάνιση τώρα. Για κάτσε λίγο να εμφανίσω αυτή τη φωτογραφία. Είναι πολύ σημαντικό. Ενδεχομένως αυτό να είναι που θέλουμε κιόλας. Και φαντάζεστε να δούμε το Σαμίρ. Όχ! Όχι ρε χάζε. Δεν το πιστεύω, κάτι φαίνεται, παιδιά. Τι μουσική είναι αυτή, ρε? Πω πάλι. Για γράψτε μου στο chat, γουστάρετε? Γράψτε μου τώρα, αλήθεια τώρα. Γράψτε μου πόσο γουστάρετε που είστε τόσα άτομα στις 3 η ώρα. Πόσο το γουστάρετε το game. Όλοι γράψτε το τώρα να δω τι γίνεται. There's the grave I've been searching for, and the spirit of a prisoner. Just like the White Lady, he's trapped in this world, but they can no longer meet one another. Δεν μπορούν να συναντηθούν, λέει. Αυτός είναι που σκότωσε την White Lady της ιστορίας. Είναι, λέει, και αυτός εγκλωβισμένος στον κόσμο αυτόν. Δεν μπορούν να συναντηθούν. Από ζήλια τι σκότωσε εντωμεταξύ, έτσι. Δεν μπορούν να συναντηθούν. Και είναι εγκλωβισμένος και αυτός εδώ. Οπότε τώρα... Πόσο χαίρομαι που το γουστάρετε τόσο πολύ. Άρα find the correct grave. Ποιο είναι το correct grave? Μακάρι να βοηθούσε λίγο ο Στρατούλης, γάμο το. Κάτσε ρε.
Πάνε στο μνήμα και πάρε το σταυρό του. Γιατί? Απλέον δεν μπαίνει ούτε στο σπίτι από εδώ. Οκ. Α, να το ρε. Εκεί πάνω είναι. Αλλά δεν έχω καταλάβει. Πέπα το γουρουνάκι. Ευχαριστώ ψυχούλα μου. Δεν πάει στο σπίτι, παιδιά. Δεν πάει στο σπίτι από ό,τι έχω καταλάβει. Τουλάχιστον από εδώ. Εδώ πρέπει να πάμε. Αυτό εδώ είναι το δρομάκι. Απίστευτο. Η ιστορία είναι απίστευτη. Απίστευτη. Δεν θεωρώ ότι έχω χαθεί τώρα αυτή τη στιγμή. Correct grave. Α, να το. Το βρήκαμε το correct grave. Απλά μάλλον κάτι έχει εδώ. Το σταυρουδάκι. Το οποίο θα χρησιμοποιηθεί. Γιώργος, ευχαριστώ Γιώργο. Έτσι. Now that I have everything I need to communicate with the lady, I can finally go to the island. Τώρα μπορούμε να πάμε. Όχι, μαλάκες, να πάμε στο νησί. Πάλι λάθος, θα πάω. Όχι, πάει και από εδώ, εντάξει. Ναι. Immediately λέει το τηλεγράφημα. Παιδιά, οκ. Μαχούλιγκαν. Γεια σου ρε. Αυτό δεν ήτανε. Το περάσαμε αυτό. Καλά λέει ρε μαλάκα. Όντως πριν δεν το είδα, ενώ πέρασα από εδώ. Another entrance, maybe? The fuck, dude? Καλά πάω. Μέσα από τα δέντρα δεν κόβει δρόμο. Αποκλείεται. Όχι. Σε εμποδίζει σε ένα σημείο. Έλα, φτάνουμε ρε, δεν είναι τίποτα. Γιώργος Βόντι. Παιχνιδάρα λέμε με μουσικάρες. Μισό. Ο Στρατούρης λέει 1,5 με 2 ώρες ακόμα θέλει. Μια χαρά ρε μαλάκες, άρα το πάμε τρένο. Κοίτα, προφανώς τα playthrough που είδα προφανώς κάνουνε... Τι κάνεις ρε? Προφανώς κάνουνε και όλα τα side Anonymous Watcher. Αλλά επειδή εγώ θέλω να το τερματίσω και δεν θέλω να το σπάσω σε 2 streams και τα λοιπά, κάνουμε το main quest να δούμε. Εντάξει, έχουμε κάνει και side quest όμως από ό,τι είδατε, έτσι. Και θα κάνουμε κι άλλα. Να πας για το τέλος εκεί που είναι τα μοσχάρια. Θα πάω ρε παιδιά, θάρω. Τώρα δεν χρειάζεται για την ώρα. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Και από ό,τι έχω καταλάβει, αυτό που γράφετε και στο chat, μάλλον έχει... Φούλα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Φοβερό gameplay. Μάλλον έχει διαφορετικά τέλη. Εξελίσσεται η ιστορία διαφορετικά λόγω των επιλογών που κάνουμε. Βλέπετε το ότι βοηθήσαμε τους παρτιζάνους και όλα αυτά τέλος πάντων. Μαλάκα, πού θα πάμε τώρα? Εκεί στο νησάκι, εκεί πέρα λέει είναι White Lane, νοικογιός. Απλά τώρα, ευχαριστώ ψυχούλα, δεν έχει όμως fog. Ο Άκης, Άκη όντως ρε μαλάκα. Ο Άκης λέει ότι κοιτούσα λέει στο παιχνίδι το Steam και ανακάλυψε ότι είναι οι ίδιοι που έφτιαξαν το The Town of Light με το κορίτσι στο ψυχιατρίο. Το είχαμε παίξει, το θυμάσαι? Αν το θυμάμαι λέει, μεγάλη παιχνιδάρα και πολύ κοντά στο στυλ. Έλα ρε. Απίστευτο. Μπράβο. Δυνατά.
Τι κες, κοπέλα μου. Μια βάρκα ήταν μόνη της σε θάλασσα γαλάζια. Τα άλλα λόγια δεν τα ξέρω. This little boat is Nanny's husband, Pride and Joy. He used to take me fishing in it many years ago. I don't understand why Mother never wanted me and Martha to use it. Κολλήσαμε, μάγκες. Ναι, έλα θα πάρω πόδα το γαμίσω. Τι θέλει ρε μαλάκα, να παρκάρω, πού να παρκάρω. Αχα. Μαλάκα, πέταξα κολλιά. Μαλάκα, τι καίει η διχρονίλα σε μπρικιά εξάτμιση. Γενικά δεν είναι και πολύ καλή ιδέα που ήρθες εδώ. This is the tree the lover was hung from, according to the legend. Εδώ είναι που κρεμάστηκε ο τύπος, λέει. Τι παιχνίδι δάρα παίζουμε, τι κάνει. Και εδώ. Hey, έπεσε το τέτοιο. Πάρ' το. Κάτι βλέπω κάτω στο νερό ρε μαλάκα. Τι είναι τα κύματα, είναι, τι βλέπω. A roll of film. It's the one that I was taking out of the camera just before I discovered Martha's body. It should contain shots from before that moment. With a bit of luck, one of the shots has captured the moment of Martha's murder. I will then finally have an answer. Was it really Mummy? I will develop it as soon as I can, but now it's time to speak with the White Lady. I will wear her lover's cross to draw her to me. Τρόμαξα, νόμιζα αυτήν ήτανε. A lock of my hair to enter into her world. Τι enter her world, τι I will λέει. use the tarot cards to communicate with her. The first 10 will be used like I did with Nanny. Once 2 cards have been chosen, it should begin. Τι παίζω ρε μαλάκες, τι παιχνίδι ωραίο είναι σήμερα αυτό. Πόσο σάξ καρπάς video game είναι αυτό. Καλά έβλεπα κάτι. You camouflage yourself in the woods to approach me. You blend in with the water to make yourself known. You wish to communicate with me through the energy of symbols. You use my pain to summon me. You are very bold. Όχι, δεν το πήρε You καλά. call upon me for knowledge that I do not possess. For answers I do Δεν μας βοηθάει, λέει ρε not μαλάκα. have. I am only a vessel. Like water, like air. A vessel to move and breathe. It worked. Now I need to choose 2 cards. Here we go. The Hanged Man. Τώρα όντως τον πέτυχα αυτόν. The Fool. You will no longer be able to tell light from darkness.
In sorrow the difference is so subtle. Και αυτά είναι, λέτε, επιλογές. Remain. Θοδωρής, ευχαριστώ φιλαράκι. Memories are abandoning you. They are your only true companions. Oh. Now they take the place of your happy childhood, and they may return to keep you company. Συνεχίζω. The daughter, the house, the mother. The daughter comes from the mother's house, then makes herself a home and becomes a mother. This cycle is broken. To undo the knot, find the sun. He is the original sin reflected on you. The one who gave you the light wishes to take it back. She wants control. Bit by bit, she is crumbling your life. You have to stop her. You do not have control of yourself. There is a dark figure inside you. The wounds are feeding it. It will do things you do not like. It will use your desires, your guilt, the darkest parts Johnny DX of Killer. your conscience. Η φάση όμως που μιλάμε και μέσω των ταρό μας μιλάει White Lady μέσα από το νερό. Εντάξει ρε μαλάκα, άστο. Part of our soul embraces the people we love. It is then torn away from us when these people disappear. The wound is deep and it cannot heal. Faith vacillates. Death causes fear. But the church is a safe place. It is home and mother to its children. Faith is the light. Do not lose it. Finding it again is almost impossible. Με γρίφους μιλάς όμως. Μίλα πιο συγκεκριμένα. I am lost in the dark. Death και το τελευταίο. I can sense that you want to know who did it, but I do not have the answer. You must find it yourself. Do not ever try to enter through the front door if you wish to reach the heart. Your twin sister might have the answer you are looking for. Even after death, we leave traces of ourselves, don't we? Everything is indefinite if you look at the essence of things. Καμίσου. Το τράβηξε. Τι κάνω. Η κλανιά. Και λέει πριτς. Απλό, περιεκτικό, ωραίο donate. Με λένε κλανιά και γράφω πριτς. Πριν ήθελα να ορλιάξουμε ένα σχόλιο στο chat. Γράφει ένας. Πέστε να λέει να μας πει το jackpot. Σε λατρεύω ηλίθιε. Ναι, αλλά θα πνιγώ κάποια στιγμή. Αεροπλάνα έχει κάτω.
Οχ. Η αδερφή μου είναι. Το πιστεύω. Και βλέπεις τώρα, έβλεπε όνειρο με... Όνειρο. Είναι κάπου μεταξύ φαντασίας και πραγματικότητας. But at least now I have this key. This key. Ξέρω τι ανοίγει αυτό. Θα μας δώσει απαντήσεις. Θα μάθουμε τι έχει στις Μάρθα το βιβλιάριο, το ημερολόγιο. Θα μάθουμε το άμκα της. Dear sister, I entrust my secrets to this letter. If you are reading it, things have gone as I thought they might, and I am no longer there with you. First of all, I am not deaf, and I never was. What? Mother scared me when we were little, so I decided not to speak or listen anymore. It worked. In fact, Mother began to love me. They also found a scientific explanation for my deafness. Neurological damage caused by excessive pressure exerted by the twin during pregnancy progressively led to hearing loss. Θα σας το like εξηγήσω. that, my decision was also transformed into a fault of yours. So I must put it right. Do I have any other secrets? Unfortunately, yes, but a letter is too cold for such matters. Now that you know that I can speak, please go to the dark room. I have a hidden recording. Listen to it and you will hear my voice. Farewell. Why all of this madness, Martha? What else have you been hiding from me? You deprived me of your voice for more than 15 years. I can't wait to hear it now. Λοιπόν, πρακτικά μας είπε, κάτσε λίγο να το σηκώσω αυτό. Πρακτικά το χαρτί έλεγε ότι η Μάρθα δεν ήταν ούτε αυτή η κουφή. Ο λόγος που έκρυβε η κουράδα, ο λόγος που έκρυβε είναι γιατί είχε τρομάξει κάποτε από την μαμά και αποφάσισε να μην μιλάει και να κάνει πως δεν ακούει και να μην μιλάει σε κανέναν. Μάλιστα λέει για αυτήν την πώς το λένε, για αυτό το πρόβλημα που έχει, οφείλεται αυτό το πρόβλημα στη δίδυμη αδερφή κατά τη γέννα. Κάποια conflict είχαν τέλος πάντων εκεί στη γέννα και οπότε θεωρητικά φταίει η δίδυμη αδερφή όταν γεννήθηκαν, γι' αυτό και έχει και καλά λέει επιστημονική εξήγηση, ρε παιδί μου, πώς το λένε, το ότι η Μάρθα δεν έχει ακοή, και υπάρχει λέει κι άλλο μυστικό και πήγαινε κάτω, έχω κάνει μια ηχογράφηση και θα ακούσεις λέει τη φωνή μου. Και έχει πάθει σοκ τώρα η Τζούλια γιατί είχε πολύ μεγάλο μυστικό. Άκουγε όλα δηλαδή, και η Μάρθα. There is nothing here. Θοδωρής. Τώρα θα τα ακούσουμε. Θα δω και τη φωτογραφία. Hi, Julia. I know that this will seem absurd, but this is me and this is my voice. We are equals in this sense, too. Well, it's obvious, really. I've basically always spoken, and you were my voice. I'm going to meet my fate, so I don't want there to be any more secrets between us. Ναι. I have to tell you that I'm pregnant, Julia. I'm pregnant with Lapo's baby. We had sex, and I never had the courage to tell you. I was so afraid of hurting you. I'm so ashamed. And now, how can I ever bring this child into the world? The baby is starting to show.
Could you tell? That's why I'm no longer getting undressed in front of you. But for how much longer can I hide it? Yesterday you asked me to go to the lake together early in the morning. Θα σας τα εξηγήσω. You, the sleepyhead, early. I asked you to switch beds with me, like we used to when we were little girls. I got up at dawn and didn't wake you. I put on one of your dresses. Venom Hagger, ευχαριστώ πάρα πολύ. I got up at dawn and didn't wake you. I put one of your dresses. Γι' αυτό φορούσε τα ρούχα της. Τώρα παίζουμε με τη Μάρθα. Πρακτικά η Μάρθα είπε, εδώ είναι η νύχτα που μάλλον αυτοκτόνησε. Εδώ είναι η Τζούλια. Είμαστε εμείς δηλαδή αυτή τη στιγμή. Αυτή τη νύχτα σηκώθηκε και για να μην μας ξυπνήσει φόρεσε τα ρούχα μας και έφυγε. Της ενημέρωσε σε χαρτί και το κλείδωσε και κρατούσε το κλειδί. Γι' αυτό πριν στο πτώμα βρήκαμε το κλειδί. Την ενημέρωσε. Πού είσαι μωρή Ελισέ, σάπια μου? 71 μήνες λέει το αλάνι μου. Ευχαριστώ αγόρι μου γλυκό. Της ενημέρωσε ότι έκαναν σεξ λέει με τον Λάπο. Έμεινε έγκυος. Πώς να φέρω εγώ λέει αυτό το παιδί σε αυτόν τον κόσμο? Πόλεμο. Μάνα πατέρας σε τέτοια συντηρητική κατάσταση. Προφανώς αυτή είναι μικρή, είναι ανήλικη, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων πολύ μικρές και οι δύο. Και σου λέει τι κάνω εγώ τώρα? Οπότε λέει αποφάσισα αυτό. Τώρα θα δούμε πώς ακριβώς έγινε. Πώς θα φύγουμε από εδώ? Έχει κολλήσει ο υπότιτλος όμως και με αγχώνει λίγο. Ναι, ο Λάπο ήταν ο γκόμενός της άλλης. Το φόρεμα. Α, ναι ρε. Να το βρίσκα κιόλας. Μήπως έχει κολλήσει λίγο ρε μαλάκα με τον υπότιτλο? Jimmy's. One of your dresses, άρα εδώ ρε. Της Τζούλια. I wrote a card to Mother telling her that it was you who was pregnant, not me, and to come and see at the lake. I left it on the desk in her room. Της έγραψε ότι εσύ είσαι λέει. Γι' αυτό της είπε ότι on the desk. Then I felt the need to talk to you and I remembered the recorder in the dark room. Πήγα λέει και το ηχογράφησε. Να τώρα πως είναι. Τώρα θα πάει κάτω. Ένιωσα την ανάγκη λέει να σου μιλήσω. Οπότε κατέβηκα λέει κάτω στο dark room. I will go to the lake alone and act as you. I will tell her everything you never had the courage to tell her. I will be your voice. I know how much she's made you suffer over the years. Unlike you, I remember all of the harm she has done to you, and it is my fault. Take my place, sister. You will live a better life, and I will be able to rest in peace, knowing that I at least tried to put right what I have done wrong. I will go now. My last memory will be the image of you sleeping peacefully. Και έτσι έγινε η ηχογράφηση λοιπόν.
Hi, Julia. Και I έτσι was τώρα ακούμε upset, το μήνυμα. unbelievably upset. July 16th, that cursed day. Martha didn't wake me up. Έτσι. Πώς πρέπει... Martha wasn't there and we were supposed to go to the lake together. She even made her bed, which was unusual. I thought Mother woke up early, despite her medication, and asked her to do something. Αχα. There was a dress missing from my wardrobe. Παιδιά, κάτι που δεν ξέρω αν μου ξέφυγε. Για ποιο λόγο κοιμόταν από εκεί η μεριά? Για ποιο λόγο κοιμόμουν από την πλευρά της Μάρθα? Βλέπετε? Το είπε? Είπε σε κάποια φάση γιατί ανταλλάξαμε κρεβάτια? Είπε ότι αλλάξανε κρεβάτια. Α, το έχει πει δηλαδή. Οκ. Τη ζήτησε να αλλάξουν κρεβάτια. Κομπλέ, κομπλέ, κομπλέ. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Τώρα κούμπωσε στο κεφάλι μου. Γι' αυτό λίγο μπερδεύτηκα. Οκ. Δεν το είχα διαβάσει, δεν το είχα ακούσει αυτό. Συγγνώμη. Ωραία. Άρα, μέχρι στιγμής, για να καταλαβαίνουμε τι γίνεται, η Μάρθα έκανε, λέει, σεξ με το αγόρι μου, τον Λάπο, που ήταν το αγόρι μου της Τζούλια. Όχι η Μάρθα. Η Μάρθα, δείχνω το κρεβάτι το δικό μου, αλλά ναι. Η κοπέλα που πέθανε δηλαδή, η Μάρθα, έκανε σεξ με το αγόρι μου, έμεινε έγκυος και από τις τύψεις, και επειδή γενικά νιώθει τύψεις για όλα αυτά που μου έχει κάνει, διότι θεωρεί ότι η υποτιθέμενη πώς λέγεται τώρα, κουφαμάρα, πώς το λένε αυτό, η υποτιθέμενη η κουφαμάρα της Μάρθας οφείλεται στη δίδυμη αδερφή μου. Γι' αυτό και η μητέρα όλη της τη ζωή την ψιλοβασάνιζε, γιατί θεωρεί ότι εγώ ήμουνα η φταίχτρα, η Τζούλια. Επειδή λοιπόν είχε πολλές τύψεις για όλα αυτά που μου έχει κάνει εμένα, λόγω το ότι κρύβει, το ότι είναι κουφή και τα λοιπά, και λόγω το ότι έκανε και αυτό που έκανε με το παιδί, κόφωση, ναι, συγγνώμη, δεν μπορούσα να βρω τη λέξη κόφωση, επειδή είχε λοιπόν την κόφωση, που ήταν ψεύτικη, και βασανίστηκε όλη της τη ζωή, επειδή έμεινε έγκυος από το αγόρι της Τζούλια, και έχει τραβήξει όλα αυτά που έχει τραβήξει από τη μάνα της, αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Αλλά πριν αυτοκτονήσει ήθελε να φτιάξει τα πράγματα και να μετατρέψει πρακτικά την Τζούλια στην Μάρθα, σε μας, στη Μάρθα, που γιατί θα ζήσει σίγουρα καλύτερα. Το πιάσατε? Θα ζήσει καλύτερα μελλοντικά, με την μάνα να θεωρεί ότι είναι η Μάρθα της. Το πιάσατε? Και πήγε λοιπόν να αυτοκτονήσει. Τζακ Νόρις 28. Ναι, αλλά τι άλλο να θέλει τώρα από εδώ? Κάτι δεν έχω πάρει. Τώρα παίζουμε κανονικά ως Τζούλια, έτσι, κανονικότατα. Α, εδώ κάτι λέει. It was late. Martha hadn't woken me up as we had agreed. Είχανε συμφωνήσει να πάνε μαζί για φωτογράφηση στην λίμνη. I simply decided to go out and take the photographs by myself without Martha. Αποφάσισα, λέει, να πάω να βγάλω φωτογραφίες χωρίς την Μάρθα. Δεν γαμιέται, λέει, επειδή μάλλον, λέει, παρακοιμήθηκα. Εντάξει. Και τώρα θα πάει, λοιπόν, μήπως έφευγε από πίσω? Τι θα κάνει, γιατί το κάνει αυτό, ρε μαλάκα?
έγραψε λοιπόν και ένα γράμμα και καλά στην μάνα ότι είναι έγκυος. Ότι η άλλη είναι έγκυος, συγγνώμη. Και τώρα πάμε να ξαναζήσουμε λίγο πριν τις φωτογραφίες. It was a sign of something terrible. Απίστευτο. My mother had killed her beloved Martha with her own hands. I had then taken her place, usurping the throne of her affection. She would have never forgiven me. I had real reason to be afraid. Η μάνα το έκανε. Η μάνα τη σκότωσε. I searched for one of Daddy's pistols to defend myself. What a stupid little girl I was. In spite of everything, that roll of film still needed developing. Ωραία, τώρα το κατάλαβα, περιμένετε. She was guilty. I also wanted to search for proof of Martha's pregnancy. Λοιπόν, πήγε λοιπόν στη λίμνη για να μιλήσει ως Τζούλια και εκεί η μάνα την σκότωσε γιατί δεν τη χώνευε. Units of an Indian division crossed the river Pesa on a vast front, and they advanced 2 kilometers south. Εδώ τώρα δεν το δείχνει κλειδωμένο πια. Μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο, αλλά γάμισε το. Θα πάμε και εκεί. Και από εδώ λέει αρχίζει. Another telegram of condolence. Isn't it a bit late? Α, τώρα ξαναγυρίσαμε στο μετά The μέρες. New Zealanders conquered Tavernelli. In the eastern sector of the battlefront, the troops of the 2nd New Zealand Division, British 8th Corps, conquered Tavernelli. The 6th South African Armoured Division advances on the heights near Greve, conquering the peaks of the Dimini and Philly Mountains. The 4th Division reaches San Giovanni. Ναι, εντάξει. Άρα, αυτό δεν έχουμε δει, παιδιά. Και το ότι άφησε στο... Πού είναι το Telegram. Πού είναι, πιστεύετε? Εδώ. Dear Mrs. Irene K. Following your call, we have received a telegram from Dr. D. Your request has been accepted. As soon as the police station issues authorization, we will send for the girl. While we wait, to avoid the girl taking any extreme actions, as per the fears you have expressed, we ask that you trust in the advice of her treating physician. I thank you for your generous and charitable donation to our institution. Director S. Volterra Psychiatric Hospital. Telephone 0782. Now that she has discovered everything, she wants to lock me up in an asylum. Θέλει να τη κλείσει. Maybe even worse. She wants to kill me and have everyone believe it was suicide. She is preparing all the finer details. Πάω να εμφανίσω όμως τη φωτογραφία που βρήκαμε στο dress. Όπα. Go to the dark room now. Not when she's around. I must stay as far away from her as possible. Αρχίζει να τη I could φοβάται. go to the cemetery instead to find out whether Martha really was pregnant or not. Ναι, μπορούμε να μάθουμε αν ήταν όντως, λέει, έγκυος. Το cemetery είναι...
Το σεμετέρι πού να είναι? Δεν το πρόλαβα. Γι' αυτό τη σκότωσε η μάνα, λέει, επειδή φορούσε το φόρεμα της Τζούλια, της μπέρδεψε και νόμιζε ότι σκότωσε την Τζούλια. Ναι, αλλά το σεμετέρι που ήτανε, που μας έλεγε ότι ήτανε, παιδάκια. Κάτω. Πού κάτω ρε μαλάκα, εδώ πέρα είναι. Να πάρω ποδήλατο, Έλα βρε, τι το πατάς στο Q? Τους σταυρούς. Ποιους σταυρούς ρε μαλάκες? Βλέπετε εσείς σταυρούς? Αυτά εδώ. Μήπως τα βλέπεις σταυρούς? Δέντρα είναι. Εκτός αν το θεωρούν ότι είναι σταυροί. Εγώ θεωρώ ότι από εδώ πέρα πρέπει να πάμε. Με το ποδηλατάκι μας στον καβλιάρικο. Θα καλέσω και στο ψυχιατρίο ενδεχομένως. Για την ώρα μου το είπε αυτή. Μακάρι να μπορούσατε να με βοηθήσετε. Martha is in the family crypt. That place is scary. I don't remember, but Nanny told me we used to go there when we were kids to see who was brave enough to go down the stairs. No one would ever go further than the first 2 steps. Πού ανεβαίνει το μεταξύ ποδηλατάρα ρε μαλάκα? Τι mountain bike έχουμε? She must be frightened. Παίζει να ανοίγει αυτή η πόρτα. Παίζει. Ανοίγει μωρή αρρώστια. Εδώ είναι το σεμετέρι. Crypt το λέει. That man gives me the creeps. Και πού είναι τώρα η... Θα είναι φρέσκα, αυτό ή θα είναι? Όχι, εδώ είναι ο Λάπο. Κλαίω ρε μαλάκα. I should water the plants. No one will do it. The caretaker clearly doesn't care. Ναι, οκ. Ας πούμε ότι αυτό είναι... Κάτσε. Gloria. Where are you, Martha? Where are you, Marcel? Το θυμάστε αυτό? Πολλά λουλούδια βλέπω εκεί. Τι γίνεται? Πρέπει να μπούμε εδώ πέρα, ναι. This door is locked, but I must get in. Maybe I can find something around here to break the lock. Κάπου εκεί θα έχει κανένα αντικείμενο. Οπ! Πόσο καλός. These are perfect for breaking the lock. I should hurry before the caretaker comes back. Φοβάται μην έρθει ο take care. Σπάς του! Να σου γαμίσω. Everyone takes a side. I find myself siding with my family, but
I'm not sure whether it is right. Enough. I can't go on like this any longer. I can't go on pretending nothing happened. My family was slaughtered by these dirty Nazis. My daughter wasn't even buried, and I had to bury that half-blood instead. An Italian family that got cozy with the dirty Germans. Bastards, that's what they are. What am I supposed to do with my life now? I want to end it, but not without taking a few Germans down with me. You won't see me anymore, but you will hear about me. Long live the resistance. Viva Italia. Οπ. Α, αυτός που φροντίζει το νεκροταφείο το έκανε. Α, ο Μπομπάστης δεν τον λένε έτσι, ναι, ναι. Ο άλλος ήταν, ναι. Παρόλο που ήταν με ναζί οικογένεια εδώ, σου λέει αντιδράω στα μουνόπανα. Περίμενε. Τώρα, από εδώ. Εντάξει, τώρα. Α, αυτό σαν main μου. Όχι, δεν είναι σαν main, εντάξει. The film in the dress θα πάμε κάποια στιγμή. Το τηλέφωνο θα πάμε κάποια στιγμή ενδεχομένως. Στο The Crypt λέει Enter the family crypt. Κάτσε που πάω. Ξέχασα ότι η Μάρθα πλέον είναι εδώ. Παιδιά, έχω σκάσει να... Πού να είναι τώρα αυτή? Από εδώ πέρα θα είναι, παιδιά. Εδώ πάει. Έχει γούστα να τη βρούμε εδώ. Μαλάκα, κλαίω. Κλαίω. Όλα μοιάζουνε. Τώρα αλήθεια. Άλλη είναι αυτή. Α, έχει κλειδί εκεί πέρα μέσα, ρε. Οκ. Σίγουρα θα την ανοίξουμε, παιδιά. Κλαίω. Γιατί μου γράφει ότι έχει κλειδί? Κλειδί δεν είπατε? Καταρχάς έχει κι άλλο ένα. Instructions for the automatic telephone machine. For example, if you wish to call the number 0573, pick up the telephone from the hook and bring the receiver to your ear. You will hear a continuous tone. Firstly, place your index finger in the hole displaying the number 0. Turn the disc clockwise until it stops. Let the disc return freely to its resting position. Repeat the same steps for the numbers 573. Εδώ μέσα είναι η Μαρθούλα. Family crypt is locked. The key must be in the caretaker's hut, as always. Εντάξει, τι είπε ένα παιδί, ρε μαλάκα? Τζούλια θα λέει και όχι Μάρθα. Πόσο δίκιο έχετε. Τώρα το κλειδί που να είναι τώρα το κλειδί? Τι είπε? Κάτι είπε όσο σας μιλούσα. Είναι άλλο πράγμα που μου λέτε. Πού να είναι το κλειδί? Μες στο φως κρυβότανε, ρε μαλάκα, απίστευτο. Μες στον ήλιο. Μπαίνουμε. Πάει και αυτό.
Να σου γαμίσω, κατεβαίνουμε κάτω. I can see why we were scared as children. It's a rather gloomy place. Ο Χριστός και η Παναγία. Έλεος. Είπαμε να την κάνετε ναζιστικό τέτοιο. Πετάξατε για τις σημαίες. Μαλάξ, τι παιχνίδι παίζουμε, τι κάνουμε. Έντε βρε. Πόσο κίνηση θέλει δηλαδή. Έλα. May God forgive me for what I'm about to do. I also pray that you, Martha, will Μη μου forgive πεις me. ότι θα το κάνει αυτό. Παιδιά, θα το κάνουμε. Αχ, παιδιά, θα το κάνουμε, παιδιά. Τι παίζουμε! Παιδιά, θα τις ανοίξουμε την κοιλιά. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν αυτό που κάνουμε. Δεν είναι. Τι κάνουμε! Τι κάνουμε! Ήταν έγκυος. Σε δίδυμα. Όχι. It was true. Martha was pregnant. Pregnant with a deformed fetus with two heads. Deformed με δύο Twins κεφάλια. again. They always said that it ran in the family. I was all the more shocked. I was doing things that I had never done before. I do not know what force was moving me. I became Χριστός, ευχαριστώ, unstoppable. Χριστό. I decided to photograph the horror as evidence to show my mother and to everyone. Who knows why? Δεν το πιστεύω τι κάναμε. Μαλάκες, τι παιχνίδι παίζουμε. Σας το είπα ότι δεν είναι φυσιολογικό. Enough now. Δεν I will πιστεύω. torture you no longer. I will come back to fix you, and I will stay and take care of you. We will spend so much time together. I love you, Martha. Δεν έχω λόγια. Doctor, I must thank you for your help. I wouldn't know what to do without you. Even our own dear Don Attilio seems to not understand the situation. Irene, please. Consider the idea of leaving Italy as your husband suggested. It would be better for everyone, especially for the girl. I fear that nothing will make her better.
Her father doesn't want to accept it. I believe that hope is long gone. I agree. But in Germany, there are better treatments in specialized clinics. The asylum is a temporary solution, just to ensure that she doesn't do anything foolish. But it's a nightmarish place. You know that all too well. You cannot possibly want this for your daughter. Of course I don't. But what can I do? She is a danger to herself, to us, to everyone. One of Eric's guns has also disappeared. She must have taken it. Who else could it have been? Πρακτικά το προσπαθεί να τον πείσει να τον πείσει. Να την κλείσει μέσα, ρε παιδί μου, ότι λέει ότι δεν είναι και η καλύτερη λύση. Είναι προσωρινά να την κλείσει σε άσυλο. Ο Γιάννης ο φτωχός, γεια σου. That cursed girl. Where could she be? Let's hope she doesn't play any more foolish stunts. I'll wait for her here, in the cellar. Sooner or later, she'll go to the dark room. That's for sure. I would gladly stay and keep an eye on her. Είδατε But ότι I λέει must θα rush είμαι... to town to organize the last few things for Θα her περιμένω εδώ, λέει, στο dark room. Αργά ή γρήγορα, λέει, θα έρθει. Don't worry. We'll see you later. Είδατε που περιμένει ακριβώς απέναντι από το dark room. She's sleeping. I must take advantage of this. I will make her talk. She will reveal the truth out of fear. She thinks I can be silenced by calling me crazy. But unbeknownst to her, I will record everything. Everyone will know what you have done to your own daughter. I would make too much noise and wake her up. Εν τω μεταξύ, για να δούμε τι έχουμε κάνει. Όλα καλά θα πάνε. 21st of July. Lapo is dead. They shot me in the back when I discovered his body. I thought I had hit rock bottom. These are soulless, Μάλλον θέλει το recorder. Ηχογραφή. Now I will wake her up and she will confess. You can bet on it. What are you doing, my daughter? Why do you want to ruin your life? I'm sorry. It wasn't me who just shot Mummy. It wasn't me. Τι γίνεται, ρε μαλάκα? Dear God, what have I done? She forced me. She killed Martha. But who in the world will believe me now? They will take me to the mental asylum. Those rolls of film are my only hope. So that's who had the keys to my childhood bedroom. I could have guessed. Να σου γαμίσω. My God, sooner or later more bombs will land here. Then everything will come to an end. Παίζει να... δεν παίζει. Damn, the power is out. It's impossible to develop that roll of film now. Τι λέει, θα το ανάψεις? Ή θα πεθάνουμε στα σκοτάδια? At least now I finally have the keys to my old room. But why was it locked in the first place? Τώρα δεν τα διαβάζω αυτά. Τα διαβάζω. Commune of San Όχι, είναι Casciano, το... province of Florence.
Άλλον έγινε το bad ending. Τι λέτε ρε μαλάκες τώρα. Εδώ πάνω τι έχει τώρα. Finally, I can enter my room. Το δωμάτιό της. What the fuck? It's like being a child all over again. I used to play with the puppets by reenacting what was happening in my life. To clear my mind. I want to do it again. At the beginning of any puppet act, there was always the legend of the White Lady. Otherwise, the scenes I was reenacting were worthless. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. A lover's nightly tryst by the lake. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Έλα μου. Oh, what a beautiful moon tonight. My love is Πες μου not την ιστορία here της White yet. Lady. Είσαι τεράστιος, ευχαριστώ φιλαράκι. You're here at last. Εγώ παίζω, να ξέρετε. What's going on? Παίζουμε. Why are you acting weird? Εγώ το κουνάω, να ξέρετε. You cheated on me. Κάνει τη φωνή του. I would never do that. I love you. I love you too much. The thought of you with another drives me insane. That's why you have to die. What did I do to you? In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. Δεν παίζουμε ρε μαλάκες. Τι γίνεται. They searched everywhere, but the girl's body was never found. Since then, her spirit, known as the White Lady, takes the life of a young woman whenever events take her back to that sad day. Κάνει όλο το act. White Lady. Δεν το πιστεύω. Χειρίζομαι την White Lady. Help! Help me! Now I can begin.
First of all, let's clarify what happened the night before the cursed 16th of July. Ναι. Dad says we're losing. What will happen if we do? Α, ναι, η Μάρθα είναι κοφάλιλο, οπότε και καλά κάνει κινήσεις. Γι' αυτό δεν ακούγονται τα voiceovers. Will we go to Germany? Α, εδώ είναι... Do you want to come with me Α, to the είχε lake και μια επιλογή tomorrow? για τον Λάπο. Συνέχισε που τσαρά μου. Γεια σου ρε. I want to take some photos. Τι finds out? Let's go at dawn. Mommy sleeps heavily anyway. Okay, ναι. Let's go at dawn. Mummy sleeps heavily anyway. You know she's been taking that medicine. Θα ξυπνήσεις, λέει, την αυγή. Wake me up. Α, να το πάλι. Αυτό ήθελα να πει. Did you see Lapo yesterday? Γιατί ρωτάς? I saw him leave the barn. Weren't you there? I saw him leave the barn. Weren't you there? Όχι. Της λέει ψέματα. Α, έτσι τη ζήτησε να αλλάξουν κρεβάτια. Ναι. Όπως κάναμε όταν ήμασταν μικροί. Sure, great idea. Άρα το έχει ψηλιαστεί. Ότι κάτι παίζει, λέει η Μάρθα. Yes, it happened like this. Then in the morning, Martha went to the lake pretending to be me to show her pregnancy. Ναι. She knew Mother was going to follow her down. Ναι. Now I can only guess what happened when they met at the lake. Όλα αυτά είναι υποθέσεις που κάνει τώρα, έτσι. Take your knife. Shh. What are you going to do with that knife? But no, it was Mummy who killed Martha, not the other way around. This didn't happen. Ξαναπέζουμε. Δεν το πιστεύω. What do you want from Δεν me? πιστεύω.
you want to hurt me, Mummy? Take off your clothes. I want to see your shame. Αντρές. Τι κάνω ρε μαλάκα τόση ώρα? Εντάξει, οπότε έχω καταλάβει, φτιάχνει την ιστορία όπως θέλει. Οκ. Έτσι και καλά τώρα. This might be exactly what happened. Ας πούμε ότι έγινε έτσι. I will never know exactly what happened, but I think I have an idea. Και καλά, έχει an After idea. everything, I shot my mother. No, I didn't shoot. What actually happened? It is all in my mind, but I can remember. I know I can. Άρρωστο λέει. Ναι ρε φίλε. Θα περιμένω, δεν θα κάνω skip τίποτα. Ασύλληπτον λέει διαστάσεων παιχνιδάρα. Δεν υπάρχει βρε μαλάκι, σωστό έλεγα από την αρχή. I will return to you, Martha. Together we will sort out everything. Just you and I. Τι είναι αυτό? Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. Το έχουμε δει 6 αυτό. meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, έχω κι άλλη μία. Ναι, έχετε δίκιο. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Για να δούμε. Έλα βρε. Ποια να κάνω ρε παιδιά, ποια λέτε? Αυτήν. Γιατί κόλλησα τώρα? Αυτή γιατί είναι από την άλλη τη φωτογραφία? Τι λες? Τι λες, εμφανίστηκε με το ρόπαλο. Ποιος βαράει ποιον όμως?
μουσική, ακούστε τη μουσική. Δεν μπορώ. Τέλειο. Oh dear God, so it's true. I killed my sister. I did everything to hide the truth. Then I killed my mother to rid myself of the guilt. But she was nasty and everything was her fault. God, what does that make me? I don't deserve to live a second longer. Maybe I will see her again and I can try and ask for her forgiveness. But if there is nothing after death, at least I will be free from this suffering. I know it's not right, but I can't do this anymore. I fired instinctively at that soldier, hitting him right in the head, but it was not a good idea. Τι έχει σκοτώσει? He obviously didn't come alone. When the others came in, I closed my eyes. I heard a lot of commotion and then felt a sharp pain in the stomach. They were kicking me while another tried in vain to convince himself that the soldier on the ground was still alive. They hit me in the ribs, the back, and the stomach. I couldn't breathe, and at the same time I felt the need to vomit. They were ordered to put me on a seat. They bound me up so tightly that I couldn't feel my hands or feet. On the seat next to me was my father. He was breathing, but he appeared to be unconscious. The guy in charge started asking me questions. He kept hitting me in the face and head with some kind of short cane. It was so violent I thought my skull would crack open. All I could taste in my mouth was blood and broken teeth. I ran my tongue across my teeth, thinking to myself that I'd never be able to smile again. A frivolous thought, perhaps, but a painful one nonetheless. Part of my top lip was cut open and was hanging down. I foolishly tried to put it back in place using my tongue and lower lip. I threw up. They forced me to confess that my father had been carrying out all kinds of activity within the German army. Of course, I didn't know anything about it, so I tried to explain. But those punches... I would have done whatever it took to stop them. Τον κάρφωσε σίγουρα. Τον κάρφωσε σίγουρα. Just after I told them what they wanted to hear, the general said, "All it took were 2 slaps and you sold out your father, you German whore." Then he ordered my father to be executed. Και αυτή η επιλογή της οδήγησε στο να σκοτώσουν τον πατέρα. He pointed to one of the soldiers and then he pointed to me. My time had come. They all left except for the soldier who had the unpleasant task of finishing me off. I wanted to die, but not like that. Terror engulfed me. I could almost hear the sound of my body evacuating. I had the gun pointed to my forehead. I couldn't look at his face. I stank. I felt indecent. Then he moved the gun on purpose and shot without hitting me. He had taken pity on me. It must have been my fate not to die. He quickly cut the ropes and pushed me to the ground, saying out loud, "It's done. The German whore has been dealt with." I was left motionless on the ground. He left, and I fainted again. Την άφησαν να ζήσει. Κάρφωσε τον πατέρα της. Βασικά δεν τον κάρφωσε. Εγώ λέει δεν είχα ιδέα. Απλά τους είπα αυτά που έπρεπε να τους πω, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να έβγαινε άκρη. I did not know what to do. I was completely empty and felt pain everywhere. Everyone was dead. I was now alone in the world. I felt a desire to hear their voices one last time on Daddy's recorder in the dark room. Provided the soldiers hadn't destroyed it, that is. Σιγά μην έχεις το τέτοιο. Now I will wake her up and she will confess.
Είναι το σκηνικό που ηχογράφησε αυτή. What are you doing with your father's gun? It's dangerous. Stop it. Talk. Tell me everything now. Tell me what you have done. Okay. Calm down. I will tell you everything. I found that strange note when I woke up, and I immediately realized that something was wrong. Something was up with you, aside from your usual quirks. I came to check, but you weren't in your bedroom. You had spoken about the lake, and I got worried, so I called your father, and we went to see what was going on. We found you sitting in your underwear at the side of the lake. You kept saying that nothing had happened, and you kept repeating things like that. I hugged you to try and make you feel better, but you did not speak again for days. What is happening to you? You should tell me what's going on. I'm not going to that loony bin. I would never have wanted this, but I'm afraid you will harm yourself further. You were really hurting yourself in front of the piano that night. What else could we do? You killed my sister and now you're afraid because I found out. So you're making up stories, aren't you? But I'm not falling for it this time. What are you saying? Your sister? Please, no. I was not well. I didn't know what I was saying. So many years have passed. You were little then. I thought everyone had forgotten that nonsense. Shut up! Don't speak. Don't say anything else. Είδατε. What are you doing, my daughter? Why do you want to ruin your life? I'm sorry. It wasn't me who just shot Mummy. It wasn't me. I didn't know who I was anymore. Everything. Μαλάκα μου, τι γίνεται. I was afraid of myself. My God, it was terrible. Δεν υπήρχε άλλη αδερφή, έχετε δίκιο I παιδιά. was too good for myself, but then I had Δεν become υπήρχε my own μάλλον. enemy. I was the danger. What should I have done? I thought about the puppet theatre in my old room. There I could find something in myself, perhaps. So I rushed to go play with it again. Τα έχει φτιάξει όλα στο μυαλό της. Η μαμά προφανώς και δεν έκανε κάτι. Δεν υπήρχε τίποτα. Και τώρα θα φτιάξω την ιστορία. Κώστας, ευχαριστώ Κώστα μου. Mummy nearly died giving birth to me. This is what remains in my memory of my mother's, nanny's, and father's stories. Leg I remember masterpiece. little to nothing of my childhood at home. I have to try, though. Maybe the important events I should know are right there. Λοιπόν, αυτό θα μας τα πει όλα εδώ. How are you, madam? I feel a sharp pain. Do you need anything? I can't move. I'm too sick. I can feel it. The time Τώρα has βλέπουμε τη come. μαμά της, των τέτοιων έτσι που ξαπλώνει. Χάσαμε τη βάση. Βλέπουμε τη μαμά και μάλλον θα μάθουμε τι παίζει, τι έπαιξε στη γέννα. Και μάλλον πως χάθηκε η μία αδερφή. Μάλλον θα γεννήσει τώρα. Everything is ready. Help! Something is wrong. Φωνάζει τον μπαμπά. Help! Irene is not well. Τι πάω. Α.
Χειριζόμαστε τον μπαμπά τώρα. How are you, honey? I'm getting weaker and weaker. Θα πάρει τηλέφωνο τώρα. Doctor, hurry! Arena is sick! Παιδιά, η κοπέλα την ακούτε? Τι mindfuck είναι στο μυαλό της. Κάνουμε τον doctor τώρα. Don't worry, Irene. The pain you feel is natural. Push, Irene, push. Give birth. Μαλάκες, τι πες? Γεννάω αυτή τη στιγμή, να ξέρετε. Γεννάω. Τι κάνουμε, τι κάνουμε? Ένα μωρό, The baby is born. Ένα μωρό. I feel sick. I feel myself wasting away. Ένα μωρό. It's going to be okay. Κλαίω που με φωνάζετε σμπρώξε. Poor mummy. She has suffered so much. I have hurt her so much ever since I was born. Τι διαλέγω, δεν ξέρω. Mummy, I'm sleepy. Stop being a brat. You can't sleep now. Mummy, I'm thirsty. Ζωγραφίζει άλλη, ρε μαλάκα. Τι παίζω? Α, να, η ζωγραφιά που βλέπαμε στην αρχή. You just had a drink, whiner. Mummy, I'm hungry. Της μιλούσε πολύ άσχημα όμως, βλέπετε, έτσι. Don't piss me off. Να σου ζήσει, λέει ο άλλος. Mummy, I have to pee. That's enough! Go to your room! Get out of my sight! I can stand you no longer! Έχετε δίκιο ότι το όνομα λέει Μάρθα. I will make you pay for that! My hands are not enough. You need to learn properly. Βέβαια αυτό που βλέπουμε τώρα δεν είναι κατά ανάγκη αυτό που έγινε, είναι αυτό που έχει στο μυαλό της. Please don't hit me. Βλέπετε, έτσι. Sorry. Θα τη χτυπήσει και καλά. Please don't hit me. Μαμά και πύλη επίσημα πλέον. This is just a game. Is it only a game?
Bilban. I believe the White Lady said that my lost memories would return in the place of my happy childhood. This is the only place I have ever been truly happy. Are these my memories then? Is this actually my life? Τι παίζω? What's up? Did Julia make you cry? Δεν έκανε τίποτα και καλά, I λέει. have not done anything. Now I will make you cry. Slap Julia. You rude girl. Πώς τα φτιάξε έτσι στο μυαλό της, ρε μαλάκα. Martha, don't you want to play with your sister? Julia, play with your sister. Με το ζόρι. Spill pitcher. Θα το κάνω. Ναι, παιδιά, και εγώ κάτι τέτοιο βλέπω. Κάτι για διπλή προσωπικότητα, σχιζοφρένεια, κάτι. Martha spilled water on my head. Stop complaining or you will get punished. Ναι. My darling, Mummy loves you so much. Τόση ώρα φτιάχνω την ιστορία, να ξέρετε. Εγώ, έτσι. Και θα το ρίξω και στη... ναι, το ίδιο. Λέει, μετά το ξύλο που έφαγε, όταν ήθελε να μιλάει ένιωθε Τζούλια και όταν όχι ένιωθε Μάρθα. What are you doing? Τι είπες, Are you crazy? Τι είπες, ρε άνθρωπε του Θεού? It's all Martha's fault. I don't believe you. I saw that. You think you're so smart. It's my fault. Ναι. You're too good, Martha. It's not your fault. Τώρα κάποια σχόλια μου δίνουν κάτι mindfucks τρελά, όπως αυτό που διάβασα πριν. The fiesta is over. Σάκη, εξήγα. Τώρα. Θα σας πω ότι έχω καταλάβει, αλλά μισό λίγο να δούμε τι θα γίνει. I will beat manners into you, you stupid little girl. Ναι. Come with me now. Sorry, Mummy. I'm so sorry. Come with me. Πού την πήγε? Κάτω. I will put you in your place, girl.
Την έδεσε, λέει. Sorry, Mummy. I won't do it anymore. I promise. These false tears won't help you. Too late. These false tears won't help you. Τι έχει φτιάξει στο μυαλό της, ρε μαλάκα, η άλλη? Τι λες τώρα? Stay still. Κλαίω με τα voice-overs της. Now I'll make you want to bark. Oh. My dog alone. Μη μου πεις να το βάλει μες στην κάζα, στο τέτοιο. Όχι, ρε μαλάκα. There's no point screaming, stupid girl. No, Mummy, please. Τι έκανε ρε σκρόφα? You're insane. Sure. Now I'll show you how insane I am. Help, Daddy, help! Screaming won't work. Your father is not here like usual. Θα της το ταΐσει, μαλάκα, το σκυλί. Eat it. Τι είπε, μα αυτό είναι πολύ ωραίο το σχόλιο. Πώς θα γίνει να το κρατήσω? Το κρατάω και το στέλνω στο στρατούλι για να το διαβάσω μετά. Λοιπόν, το κράτησα. Λοιπόν. No! Τι είπε, ρε μαλάκα, τώρα με φρίκαρε το σχόλιο αυτό. Θα σας το πω όταν τελειώσει λίγο όλο αυτό. Βέβαια, καλό είναι να το δούμε να τελειώνει. I won't eat him. Γιατί πρέπει να τελειώνει τώρα το παιχνίδι. I said eat. Το τρώει τελικά. Τρέλα και παράνοια, γράφει ο άλλος. The Devil. Αυτό είναι το... I was beginning to remember, but I was so scared to remember too much, especially all at once. I didn't have time to guess exactly what happened. It was making me too upset. Pulling out those memories was like trying to pull out a tooth on your own. Almost impossible. And far too painful. The White Lady told me that the church is a safe place and home to its children. Don Attilio, my priest, I have to talk to him. I have to call him on the telephone. Telephone, λέει. Call him on the telephone. Where is the telephone now, you fucking bitch? Telephone είχε και στο διάδρομο. Κάτσε λίγο να ανοίξω ένα φάκο. Θα σας διαβάσω το σχόλιο σε λίγο. Πρώτα να... Εδώ είχε. Ποιος ήταν όμως ο father? Στο σεμετέρι θα πάρω... Α, Ντον Ατήλιο. 69-38. 69 38. Don Attilio speaking. Who is it? Father, help me. They're all dead. Τώρα τους τα πει. Daddy, Mummy, everyone. Julia, come to me immediately. Don't stay alone. It's dangerous. Come to town.
You can stay here with me and we can talk about everything, okay? Okay, Father, but first I want to play with my puppets for a while. Julia, don't be silly. Come to church right away. Θέλω να παίξω λίγο με τις κούκλες μου. Στο διάλογο χέστηκα. Να φύγω. Φάση. Να φύγω. Και να πάω. Το church εννοεί αυτό το μπροστά που καίγεται, ή άλλο church εννοεί? Ας πάμε λίγο σε αυτό. Αυτό δεν πάει. Ποιο να εννοεί church? Αυτό εδώ εννοεί? Εδώ το crypt. Στην πόλη. Μήπως να πάω εδώ, έτσι? Μετά τη γέφυρα δεξιά. Οκ, κατάλαβα. Από εδώ δηλαδή να πάμε. Κάτσε να πάρω το ποδήλατο, το παίρνει? Έχει ποδήλατο, ρε μαλάκα? Έχει, δεν το πιστεύω. Μες στη νύχτα παίρνουμε το ποδήλατο. Πρέπει όντως να παίξω με τις κούκλες? Γιατί μου το λέτε τόσο πολύ έντονα? Ναι, κατέβα όμως. Μαλάκα, τι παθαίνει και δεν κατεβαίνει? Τώρα κατεβαίνει. Έχει ένα σκαλωματάκι. Εδώ δες τι γίνεται εκεί απέναντι. Άντε να παίξω, λέτε, με τις κούκλες. Βέβαια εδώ το λέει. Βλέπετε? Γιατί να παίξω με τις κούκλες? Γιατί να παίξω με τις κούκλες? Επειδή το είπε και κάθομαι και σας ακούω. Στο main quest δεν είναι να παίξω με τις κούκλες. Έλα. Νόμιζα ότι είναι στο main quest. Φεύγω. Με δυναμώ το ποδήλατο. Τι παιχνίδι είναι αυτό? Τι περιπετειάρα ζούμε. Τι απίστευτο πράγμα. Those boys, they had all been killed and it was my fault. Το φτιάξαμε. They were my age, and a few of them were our friends. I didn't think it would go like that, but wasn't it obvious, really? What was I actually expecting? I felt like a coward. But what could I have done? Should I have betrayed όλο το stream. my father? I loved my father, but I also loved my friend Lapo. Ναι ρε, από αυτό το γάμισε το stream. Διαλύθηκε το stream, αδερφέ, το γάμισε. I thought it was the right thing to do. Και είναι ο πρώτος που θα τα βλέπει έτσι. Δεν θέλω να βλέπω. Εδώ τώρα θα μ' αφήσουν να I μπω. didn't go anywhere near the soldiers, Germans or allies. They had all caused me harm. I didn't want to approach anyone for any reason. I didn't go anywhere near the soldiers. Τι θα γίνει ρε? Germans or allies. They had all caused me harm. I didn't want to approach anyone for any reason.
Once I crossed that threshold, I completely lost touch with reality. Everyone around me had died while I survived everything. Τι βλέπουμε ρε μάλλον. I don't remember how things went. I just remember a big light and then photographs were being taken of me. There was a man dressed in white. Read him. I presume. He was asking me questions, but I didn't understand what he was actually asking me. He wrote something on a piece of paper and then 2 nurses led me away. I was in the mental asylum. Some women were talking to themselves. Others cried. Some were even covered in their own filth. Others were violent and tried to hurt themselves any way possible. There was this one young woman who would pleasure herself all day long, incessantly, to the point where she would bleed. So they would tie her down to the bed screaming, cursing and talking gibberish for days on end. Once her wounds had healed and she was untied, she would just start again. That woman was me. They started to give me injections. What they gave me made my whole body shake. I broke my vertebrae and an ankle. I think it was called cardiazole or something like that. My body was like a fire that didn't want to be put out. When it appeared to be quenched, it would come back, even stronger than before. In the end, though, they won. I stopped screaming and masturbating. I stopped thinking. There was no longer any need for therapy. Something inside of me had died. But nevertheless, I insisted on carrying along this painful journey. I was stronger than I could ever have imagined. Alex G. Who are you? Wait, wait. I want answers. Don't go away. Talk to me about Martha, please. Τι γίνεται ρε μαλάκα? Με νοηματική μιλάει. Τι κάνω τώρα? Ένα παιδί λέει, δείξε μας τι κατάλαβες. Λοιπόν, Μάρθα δεν υπήρχε. Η μάνα έκανε ένα παιδί. Το χτύπησε, το χτυπούσε
Και το παιδί αυτό, επειδή φοβότανε όταν μιλούσε και όταν έκανε, επειδή έτρωγε ξύλο, ανέπτυξε μια διπολική, πώς λέγεται, διαταραχή, να έχει όποτε θέλει να μιλήσει το χαρακτήρα της Τζούλια, όποτε θέλει να μην μιλήσει το χαρακτήρα, την προσωπικότητα της Μάρθα. Ο μπαμπάς αγαπούσε το χαρακτήρα της Τζούλια, του παιδιού που μιλάει, και η μαμά του παιδιού που δεν μιλάει. Ωστόσο το ανεχόταν αυτό η μαμά. Ανεχόταν και ο μπαμπάς να ζουνε σε ένα σπίτι που το ένα το παιδί έχει αυτό το πρόβλημα. Έτσι όλα τα έφτιαξε στο μυαλό της η Τζούλια, η Μάρθα δηλαδή. Η μία είναι η Μάρθα. Το έφτιαξε στο μυαλό της και έγιναν όλα αυτά που είδανε. Martha, Julia, there's no longer any difference. I am both Martha and Julia, whichever you want. It's us, so it's true. And Mother, is she alive? Mummy is dead. Nobody knows that better than I do, unfortunately. It's useless to try and deceive ourselves. Did I do what I think I've done? Yes, damn it. Μιλάει με τον It άλλο really της σε αυτό. happened. Μιλάει με τη Μάρθα I cut αυτή her τη into στιγμή. pieces and buried her under the bridge. Με την προσωπικότητα της God, Μάρθα all that μιλάει. blood. My God, I knew it. What about Daddy? The soldiers. Did that really happen? My mind is playing weird tricks on me. I saw him sitting there because I was afraid. Daddy is okay. He is strong and able to look after himself. Certainly better than I can. Okay, this is almost impossible to believe. What about Nanny? Τι να της πω τώρα? Να της πω ότι πέθανε. Όχι, θα της πω ότι είναι εντάξει. Nanny is fine. I don't even want to think that anything bad could have happened to her. Are you sure? That brings me great joy. I'm afraid to ask about Lapo. Lapo doesn't exist. Probably doesn't exist. That's the most logical explanation. I've invented so many things. He's probably also one of them. That's what I thought too. One last question. The pregnancy? There was no pregnancy. All of it came from my sick mind. So many inventions. What else did I invent? What else will I discover? That's enough now. All of these questions are pointless, aren't they? Ναι. It's all inside of us. We just need to turn the mirror. Is it not all just the reflection of an unknowable existence? Nothing more than a puppet show.
ready for everything with open arms, even ready to kill. Legs always ready to run. The womb that conceived in sin. Lastly, the mind. To protect us, it has turned us into monsters. Either way, we cannot live like this, can we? I'll take care of it. I don't need to worry. I'll try to sleep if I can. I've got this. Τι βλέπουμε ρε μαλάκα. On the 26th of July, San Casciano was bombed and the church was destroyed. But I was not there then. I was already in the asylum. Once again, stubbornly, I was not dead. The bombs hadn't killed me, and I had also survived myself. The most absurd test and the hardest one. The war ended some time ago now, both out there and inside of me. I was on the wrong side of the gate, but now I can turn the page. Life is opening its doors again, isn't it? If I hadn't been so lucky to survive myself, I would have thrown everything away. We think that danger is all around us, ready to attack. But the most devious and misleading dangers are the ones that are inside of us. They grow without us realizing. They make us suffer, remain confused, and remove our self-respect. I would have wanted to ask for help, but I was alone. This is my story. Thank you for being here, for listening to me. Now I'm ready to leave. How long will it take to get home? Even we're alone, even we're desperate, even it feels like it doesn't make sense, it feels like there is nothing left for us, it is only because we can no longer see it. There is always something to live for. Something great could be just around the corner. Ναι, μιλήσω στον παίκτη. Εδώ έσπασε τον τέταρτο τοίχο το παιχνίδι.
Και με τι μήνυμα στο τέλος, μαλάκα μου. Απίστευτο. Πρακτικά σου λέει ότι στο τέλος πάντα υπάρχει λύση. Η λύση δεν είναι αυτή. Σύλληπτο, μαλάκα μου. Τώρα θα κάνω και κουβέντα σε λίγο για να καταλάβουμε λίγο τη φάση. Εντάξει, το παιχνίδι είναι αλλού, μας. Άλλη φάση. Ξέφυγε. 5 η ώρα done. Εντάξει, μια χαρά το έβγαλα. Βέβαια, άμα έπαιζες και όλα τα side, ήθελαν κι άλλο πολύ. Και επειδή πήγαινε αργά το game, η κίνηση, αυτά. Ναι, θα μπορούσε. Λοιπόν, τι έχει παιχτεί τώρα? Τι έχει παιχτεί τώρα? Με τη φάση αυτή να. Αρχικά συμφωνούμε στα εξής. Η ιστορία που είδαμε στο τέλος, που έλεγε η πρωταγωνίστρια για τις θολές αναμνήσεις που έχει, που όταν τις ξανασκέφτεται αναστατώνεται, είναι πρακτικά και η πραγματικότητα. Πράγματι η Ειρήνη, όπως λεγότανε, γέννησε ένα κορίτσι. Το κορίτσι αυτό, όπως είπαμε, επειδή μιλούσε πολύ, ήταν απλά ένα έτσι χαρούμενο κορίτσι, χαρούμενο παιδί. Η μαμά για κάποιους λόγους ήταν bitch και όταν μιλούσε τη χτυπούσε. Και φάνηκε ότι τη χτύπησε και άσχημα. Αυτά τα σημάδια που έχει στα χείλια της δεν νομίζω ότι είναι μόνο από των Γερμανών που την χτύπησε στο στόμα και σκίστηκαν τα χείλη της. Μπορεί να είναι και από πιο παλιά. Έτσι. Μπορεί να είναι και από πιο παλιά. Αλλά αυτό δεν το ξέρουμε. Τέλος πάντων, το κορίτσι λοιπόν από το φόβο της δημιούργησε στο μυαλό της μια άλλη προσωπικότητα, μια ακόμη προσωπικότητα. Μισό λεπτό, μήπως δείξει κάτι. Εδώ κοιτάξτε τι μου λέει. 79% μου είπε. Τι σημαίνει το 79%? Άκης, αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Το μικρό στούντιο, ναι ρε φίλε. Λοιπόν, τη χτυπούσε λοιπόν και δημιούργησε μια δικιά της προσωπικότητα η μικρή και μια δεύτερη προσωπικότητα, στην οποία, όπως σας είπα πριν, στην προσωπικότητα αυτή όταν ήθελε να μιλήσει ήταν η Τζούλια, όταν δεν ήθελε να μιλήσει και φοβόταν ήταν η Μάρθα. Θέλω να διαβάσω λίγο και το σχόλιο. Αυτό που σας λέω. Ήταν ένα κορίτσι που είχε δημιουργήσει μια δεύτερη εκδοχή του εαυτού της, λόγω παιδικών ψυχολογικών που είχε από τη βία της μητέρας της. Όταν δεν μιλούσε η μαμά της την αγαπούσε και όταν μιλούσε δεν την ήθελε. Εκεί γεννήθηκε Μάρθα και Τζούλια και η μάνα ήταν τρελή προφανώς, εφόσον όλο αυτό της φαινόταν φυσιολογικό. Ο πατέρας το έβλεπε, γι' αυτό αγαπούσε την Τζούλια, μιας και μόνο αυτή υπήρχε στην πραγματικότητα. Ναι, το κοριτσάκι, ας πούμε ότι το πραγματικό όνομά της ήταν Τζούλια. Μάρθα ήταν το άλλο, η άλλη προσωπικότητα. Τέλος πάντων, μεγάλωσε και όλο αυτό της βγήκε εντελώς αλλιώς. Έπλασε λοιπόν όλη αυτή την ιστορία για μια δίδυμη αδερφή, για το θάνατο, για
το ότι η μαμά τη σκότωσε, αλλά τελικά ήταν αυτή η ίδια. Δεν υπήρχε όμως ποτέ τίποτα καμία. Φάνηκε και από τα voice overs φάνηκε, και εδώ ήταν φανταστικό, η μεταμόρφωσή της και όλο αυτό η εκδήλωση της ασθένειάς της, αυτής της ψυχικής ασθένειας που είχε η πρωταγωνίστρια, φάνηκε πολύ έντονα από ένα σημείο και μετά. Άρχισε να εκδηλώνεται πιο πολύ, να λέει ασυναρτησίες, να μπερδεύεται, να τα αλλάζει. Φάνηκε ότι δεν πήγαινε καλά, ρε παιδί μου, το πράγμα, και ότι κάτι πολύ σοβαρό έχει, και εν τέλει κατέληξε σε άσυλο, έτσι. Και από εκεί τώρα μας μιλούσε στον παίκτη, σε εμάς. Μας έσπασε τον τέταρτο τοίχο και μας μίλησε και λέει ευχαριστώ που άκουσες την ιστορία μου και τα λοιπά. Είχε διπολική προσωπικότητα. Παιδιά, δεν ξέρω πώς λέγονται τώρα, δεν είμαι γιατρός ούτε ειδικός, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτές οι ασθένειες. Όχι, δεν ήταν επίκτητη ψυχική ασθένεια Σάκαρη, υπάρχει υπεύθυνος και ήταν η μητέρα. Ναι, το επίκτητη εννοείς ότι δημιουργήθηκε από μόνη της. Ναι, όχι, δεν δημιουργήθηκε από μόνη της, δημιουργήθηκε από τη συμπεριφορά της μητέρας, από τη βία που ένιωσε από τη μητέρα, που βίωσε από τη μητέρα. Γι' αυτό το μωρό είχε 2 κεφάλια. Ναι, όλα αυτά στο μυαλό της τα έχει φτιάξει έτσι. Όλα αυτά. Το διάβασα το μήνυμα του παιδιού, παιδιά, αυτό που σας είπα είναι. Αλλά καλή τι πάθαμε, λέει, με την παιχνιδάρα βραδιάτικα. Αφήστε, λέει, τη διπολική απ' έξω, δεν είναι αυτό. Μιλάμε για διαχιστική διαταραχή προσωπικότητας, το DID που είπε και το άλλο παιδί. Ναι, παιδιά, τώρα εγώ διπολική το λέω με την έννοια των 2. Προφανώς δεν ξέρω πώς χαρακτηρίζονται αυτά, ποιες είναι οι ορολογίες τους και. Julia is dead γιατί Julia λέω. Martha is dead γιατί η Julia, λέει, νίκησε. Πρακτικά ναι, νίκησε. Το έληξε στο μυαλό της. Μέσα από όλη αυτήν εδώ την περιπέτεια που έζησε και πράγματα που έκανε, εν τέλει κέρδισε. Αυτό είναι και το μήνυμα στο τέλος του παιχνιδιού. The DID is usually responds all to sexual physical abuse during early childhood. Sometimes it develops in response to natural disasters or traumatic events. The disorder is a way for someone to distance or detach itself from trauma. Okay. Και της κοινωνίας, όχι μόνο της μαμάς, ναι. Την σκότωσε η ίδια, ναι. Πείτε το και έτσι. Μάλιστα. Και φυσικά καταλήγει με ένα φανταστικό μήνυμα, έτσι. Απίστευτο. Απίστευτο. Συγκλονιστικό. Παιδιά, πέρασα απίστευτα. Ήτανε από τις πιο ιδιαίτερες βραδιές. Δηλαδή το παιχνίδι ήταν πάρα πολύ παράξενο και άλλο. Πολύ άλλο. Και κάτι μου λέει ότι έστω και πνευματικά αποτελεί prequel
του παιχνιδιού που ανέφερα αρχικά, που είχαμε παίξει πριν 5-6 χρόνια, πόσο ήτανε, The Town of Light, που ήταν πάλι έτσι, απλά δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά ήταν πάλι μια κοπέλα που πήγαινε στα συντρίμμια ενός άσυλου και ανακάλυπτε ξανά τον εαυτό της και τα λοιπά. Στο ίδιο Asylum ήταν. Ναι. Τι λέει στο... Martha, her parents, her lover and her nanny have never existed. They are simply creations of a young imagination tainted by the trauma of war and domestic violence at the hands of her mother. Ναι, προφανώς τώρα υπάρχουν πολλές τέτοιες στο τέλος εξηγήσεις. Κοιτάξτε τι λέει. Το The Town of Light is the story of Renee, εδώ της δίνει άλλο όνομα, a young woman taken away from her home το 1938. Κολλάνε λίγο τα χρόνια. Mental illness like schizophrenia. Through the characters of the game, the asylum you visit is based on a real psychiatric hospital. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά παιδιά, για να το κλείσω, να μην μείνει παραπάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να περάσατε το ίδιο καλά όσο πέρασα και εγώ. Τα λέμε σε 2 Παρασκευές. Δεν θα γίνει την επόμενη Παρασκευή live stream, γιατί θα βρίσκομαι, ξαναλέω, στην Αθήνα με τον Αλέκο. Έχουμε όμως πράγματα μέχρι τότε ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό ξημέρωμα. Την αγάπη μου σε όλους.